Παρασκευή σήμερα είναι η μέρα που κλείνει την εβδομάδα, βεβαίως. Είναι η μέρα για αναλύσεις recap. 70ο αναλύσεις recap σήμερα, έτσι, υπαρίθμ 70. Και εννοείται πως θα σπεύσω να συναντήσω το Στέλιο Ιατρού στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα, Στέλιο. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα στους ακροατές του Radio Me και στους ακροατές του σταθμού από το διαδίκτυο. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι πιεσμένος γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Πολλά πράγματα. Εγώ έχω ετοιμάσει λίγα από αυτά να πω. Τα υπόλοιπα νομίζω θα τα αναλάβεις εσύ να μας τα παρουσιάσεις. Έχει ο Θεός, θα πω αυτό μόνο. Έχει ο Θεός. Χρόνο δεν έχει ο άνθρωπος όμως. Γιατί όπως είπε και ένας γνωστός ακαδημαϊκός και πολιτικός, όταν ο Θεός κάνει σχέδιο, ο άνθρωπος γελάει. Αυτό το είπε sick, όπως το λέμε στα λατινικά. Το μετέφερα όπως το είπε ο γνωστός ακαδημαϊκός και πολιτικός. Είναι φυσικά το αντίστροφο. Εντάξει, όταν ο άνθρωπος κάνει σχέδιο, ο Θεός γελάει. Λοιπόν, εγώ θα πω 5 πράγματα σήμερα. Μην φανταστείς, θα πω πολλά δηλαδή. Θέλω να πω κάποια πράγματα, ένα μικρό σχόλιο για την COP29 που τώρα είναι αυτή η σύνοδος που η ετήσια. Πότε είχαμε το COP28 που τη σχολιάζαμε, θυμάσαι, τη σχολιάζαμε πέρσι. Εκεί πού ήταν, στο Ντουμπάι ήτανε? Στο Ντουμπάι, ναι. Ένα γρήγορο σχόλιο που θα κάνω για την COP29. Ένα γρήγορο σχόλιο για το θέμα της πυραυλικής επίθεσης εχθές στην Ουκρανία. Μόνο γρήγορο θα είναι το σχόλιο αυτό? Ναι, γιατί ήταν και υπερηχητικός ο πύραυλος, οπότε θα είναι υπερηχητικό και το σχόλιο. Έτσι ακριβώς, Μαχ 10. Θα περάσουμε λίγο μετά σε μια υπόθεση στη Βαλτική, σε μια υπόθεση επίσης που σχετίζεται με την Ινδία και τις αμερικανοινδικές σχέσεις. Μπορεί να προλάβουμε να πούμε κάτι για τα εντάλματα σύλληψης εναντίον Νετανιάχου και Γκάλαντ. Ελπίζω να κρατάς σημειώσεις, γιατί εγώ δεν έχω σημειώσεις. Λοιπόν, να πούμε ορισμένα πράγματα ύστερα για την αναμενόμενη οικονομική πολιτική της κυβέρνησης Τραμπ, για να περάσουμε στο τέλος στο μεγαλύτερο κομμάτι δηλαδή της ανασκόπησής μας, σε σχολιασμό των μέχρι τώρα ανακοινωθέντων ονομάτων για τις κυβερνητικές θέσεις που θα στελεχώσουν και την κυβέρνηση και το Λευκό Οίκο στην εποχή Τραμπ. Οπότε να ξεκινήσουμε λίγο από την COP29. Ένα σύντομο σχόλιο θα κάνουμε. Και δεν ξεκινάμε από τον Μπακού του Αζερμπαϊτζάν, λοιπόν. Και θα περιμένω και εσύ να μας πεις κάτι γι' αυτό. Λοιπόν, είχαμε εκεί πέρα σήμερα λίγοι, και μέχρι πριν από λίγο κανονικά θα έπρεπε να έχει βγει και το πόρισμα με τις συμφωνίες και τις αποφάσεις. Δεν έχει βγει ακόμα? Δεν έχει βγει. Κοίταξε, εγώ πριν από 2 ώρες σταμάτησα να παρακολουθώ, γιατί έπρεπε να ασχοληθώ με κάποιες άλλες δουλειές. Το βράδυ θα τελειώσει η εκπομπή μας, θα το ξέρουμε. Αυτή είναι η σύνοδος η ετήσια που γίνεται για την προστασία του περιβάλλοντος, που λαμβάνονται σοβαρές αποφάσεις από τους μεγάλους ηγέτες και από τους ελάσσονες ηγέτες για πράγματα όπως η ενέργεια, η χρηματοδότηση της πράσινης ανάπτυξης και όλα αυτά. Λοιπόν, έγινε στο Αζερμπαϊτζάν, στον Μπακού, Κάτι θέλω να πω, ότι είπες για τους ηγέτες οι οποίοι βρίσκονται και αποφάσεις. Δεν πήγανε και πολλοί ηγέτες στον Μπακού. Πράγματι δεν πήγανε. Ο Ιλχάμ Αλίγεφ, ο αιώνιος ισόβιος πρόεδρος τέλος πάντων του Αζερμπαϊτζάν, πολυχρονεμένος. Πολύ χρονεμένος, δήλωσε ότι είναι ευλογία του Θεού οι ορυκτοί υδρογονάνθρακες, όπως και γενικά ο ορυκτός πλούτος μιας χώρας, και δεν πρέπει να ντρεπόμαστε για αυτήν, πρέπει να τα εκμεταλλευόμαστε αυτή την δωρεά, τη μεγάλη ευλογία του Θεού. Oil Pride. Ναι. Ποιο είναι το θέμα της COP29? Το θέμα είναι ότι ο Παγκόσμιος Νότος, και την περασμένη φορά και τώρα, ζητάει 2 λογιών χρηματοδοτήσεις από τον ανεπτυγμένο κόσμο, βασικά τη Δύση δηλαδή, γιατί η Κίνα, για παράδειγμα, και η Ινδία δεν βλέπουν τον εαυτό τους ως ανεπτυγμένες, είναι Παγκόσμιος Νότος. Ναι. Λοιπόν, ζητάει λοιπόν ο Παγκόσμιος Νότος 2 λογιών χρηματοδοτήσεις από τον ανεπτυγμένο κόσμο, που είπαμε ότι είναι βασικά η Δύση, η οποία Δύση βλέπει τη χρηματοδότηση του Παγκόσμιου Νότου κάπως σαν αποζημιώσει για την αποικιοκρατία, έχει και ένα ενοχλικό στοιχείο. Χρηματοδοτήσεις για τι πράγμα? Για την πράσινη ενεργειακή μετάβαση δηλαδή σε ένα νέο ενεργειακό μοντέλο που θα είναι πράσινο, φιλικότερο προς το περιβάλλον, και για την πράσινη ανάπτυξη. Μια ανάπτυξη η οποία θα στηρίζεται ενεργειακά στην πράσινη ενέργεια. Άλλος σκοπός είναι επίσης της χρηματοδότησης η σταδιακή αποχρηματοδότηση, σταδιακή δηλαδή απομάκρυνση πόρων από τομείς όπως είναι η εξόρυξη ορυκτών υδρογοναθράκων. Η αποχρηματοδότηση λοιπόν της ενέργειας παλαιού τύπου,
πετρέλαιο, φυσικό αέριο, κάρβουνο και όλα αυτά. Και η ανάπτυξη, χρειαζόμαστε χρήματα λοιπόν, ο Παγκόσμιος Νότος χρειάζεται χρήματα από τη Δύση για την ανάπτυξη μηχανισμών αντιμετώπισης των δυσμενών επιπτώσεων της κλιματικής κρίσης. Είπα ότι είναι δύο λόγες οι χρηματοδοτήσεις που ζητώνται. Η μία είναι μια κύρια χρηματοδότηση από ένα ταμείο, το οποίο στην προηγούμενη COP ήταν στα 100 δισεκατομμύρια δολάρια από τη Δύση που θα πήγαιναν στον Παγκόσμιο Νότο. Σε αυτή την COP29 πρέπει να φτάσει στα 300 δισεκατομμύρια δολάρια. Τα οποία θα τα δώσει ο Τραμπ τώρα, ας πούμε. Θα βγάλει ο Τραμπ τα λεφτά και θα τα δώσει τώρα στον Παγκόσμιο Νότο. Όταν εκλέγεται πρόεδρος με America First και τα λοιπά σύνθημα. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, ζητούν 300 τώρα. Επαναλαμβάνω ότι αυτά όλα τα λέω με την αίρεση ότι τελευταίες 2 ώρες δεν έχω παρακολουθήσει αν έχει βγει το ανακοινωθέν. Είσαι αιρετικός. Τι να κάνω. Είμαι μέτριος αναλυτής, άσχημα ενημερωμένος και συμπληρώνω με συνωμοσιολογίες όσα λέω. Όπως λέει ένας επικριτής μου από την Αριζόνα. Λοιπόν, οπότε ζητεί ο Παγκόσμιος Νότος αυτό το ταμείο. Το θυμάστε κάποτε και που ο Μακρόν είχε κάνει μία σύνοδο στο Παρίσι για τη χρηματοδότηση του Παγκόσμιου Νότου και είχε πει και εκείνος 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Ναι, το ίδιο 100 δισεκατομμύρια δολάρια το βλέπουμε. Ο Παγκόσμιος Νότος λέει θέλει 300-400 για ένα ταμείο. Τι θα είναι αυτό? Ταμείο άμεσης επιχορήγησης. Ναι. Διαθέσιμη πόρη σε βάθος δεκαετίας και ένα δευτερεύον ταμείο, το οποίο θα είναι ταμείο με επιδοτήσεις με τη μορφή δανείων. Μάλιστα. Αυτό το ταμείο λέει ο αναπτυγμένος κόσμος ότι το πολύ να φτάσει στο 1 τρισεκατομμύριο. Ο Παγκόσμιος Νότος λέει θέλουμε τρισεκατομμύρια και όχι τρισεκατομμύριο. Και αυτό είναι με δανεισμούς. Οπότε όπως καταλαβαίνεις εδώ πέρα κολλάει το πράγμα, διότι η ανεπτυγμένη Δύση λέει: άμα θέλετε τα λεφτά που έχω στενότητα και πού να τα βρω, θέλετε να δανειστώ, τι θα τα κάνω, θα τα γεννήσω. Πρέπει να σας ορίσω κι εγώ για τα χρήματα που θα σας δώσω με τη μορφή δανείων και επιχορηγήσεων κτλ. Ένα αυστηρό κανονιστικό πλαίσιο ελέγχου. Βλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση που αυτό είμαστε μάγοι σε αυτό το πράγμα, στο να φτιάχνουμε αυστηρά κανονιστικά πλαίσια ελέγχου. Πού και πώς θα διαθέσετε αυτά τα χρήματα, σε τι σκοπούς, να δεσμευτείτε επίσης σε φιλοπεριβαλλοντικούς στόχους σαν και εμάς. Γρήγορη μετάβαση και όλα αυτά στην πράσινη οικονομία. Ενώ ο Παγκόσμιος Νότος λέει: εμείς ξεκινάμε με handicap. Πώς θα πιάσουμε τους δικούς σας στόχους? Εμείς θέλουμε να μας δώσετε τα χρήματα, να μας εμπιστευτείτε ότι θα τα επενδύσουμε κυριαρχά. Έτσι, γιατί πάνω απ' όλα εμπιστοσύνη. Πάρα πολύ καλά. Τι έγινε? Αυτά όλα φυσικά είναι μονόλογοι ανάμεσα σε κουφούς, εννοείται. Ναι. Οι ηγέτες των μεγάλων χωρών, όπως είπες πολύ σωστά, Ηνωμένες Πολιτείες, Ινδία, Κίνα, απήχαν γιατί είχαν πάει στη G20 στο Ρίο ντε Ζανέιρο το Σαββατοκύριακο. Και γιατί να αφήσεις το Ρίο ντε Ζανέιρο και να πας στον Πακού, δηλαδή δεν καταλαβαίνω τον λόγο. Υπάρχει τουριστική σύγκριση, θα έλεγε κανείς. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, πήγανε λοιπόν στο Ρίο ντε Ζανέιρο που έχουν πολύ ωραίο καιρό και ωραίο κλίμα και παραλίες. Μ' αρέσει που το λες και με λαζοφωνική προφορά. Ναι. Μπραζίλ. Το γνωστό κομμάτι. Συνεχίζω τώρα την ανασκόπηση. Στο Αζερμπαϊτζάν μετέβησαν εκεί οι ηγέτες από αναδυόμενες οικονομίες του Παγκόσμιου Νότου, επειδή φυσικά νοιάζονται πάρα πολύ για το κλίμα και το περιβάλλον, όχι ας πούμε για να αξιοποιήσουν αυτό το φόρουμ που είναι πολύήμερο, εντάξει, πάνω από μια εβδομάδα, 8 μέρες και για επαφές, business, συμφωνίες κτλ. Όπως θυμάστε που είχε κλείσει στο Ντουμπάι ο προεδρεύων της Συνόδου, είχε κλείσει στο περιθώριο της Συνόδου COP28 στο Ντουμπάι συμφωνίες για πετρέλαιο και φυσικό αέριο και όλα αυτά. Παρόμοια και ο Αζέρος προεδρεύων της Συνόδου, ένας κύριος Σουλτάνοφ, και αυτός έκλεισε συμφωνίες στο περιθώριο της Συνόδου για πετρέλαιο και φυσικό αέριο. Αυτή η Σύνοδος έχει γίνει δηλαδή μια αφορμή για συναντήσεις ουσιαστικά του Παγκόσμιου Νότου. Ακριβώς. Ο Ιλχάμ Αλίγεφ είπε το γνωστό που είπαμε ότι είναι δώρο Θεού και ευλογία. Ο ορυκτός ενεργειακός πλούτος και γενικά ο ορυκτός πλούτος, τα διαμάντια, το και χρυσάφι. Γενικά ο πλούτος είναι ευλογία. Ο πλούτος είναι ευλογία, ναι. Βιβλική αυτή η τοποθέτηση από αρχαιοτά των χρόνων. Συνάμα βέβαια στο Αζερμπαϊτζάν να υπενθυμίσουμε ότι ακτιβιστές που σχετίζονται με την υπόθεση του περιβάλλοντος κρατούνται στις φυλακές ως υπονομευτές της τάξης, ξένοι πράκτορες, γιατί λαμβάνουν χρηματοδότηση από ΜΚΟ, ξένες κτλ. Από τον Μπακού δεν έλειψε ο Γενικός Γραμματέας Αντώνιο Γκουτέρες, ο οποίος αυτός μεταβαίνει όπου τον καλεί το καθήκον του προς τον Παγκόσμιο Νότο. Και τι να κάνει? Υποχρεωτικά δίνει χειραψίες και με Ταλιμπάν δίνει χειραψίες. Ποινή νεκτή κι αυτός, ποινή νεκτή. Και με τυράννους όπως ο Λουκασένκα της Λευκορωσίας και με το διάλογο τον ίδιο θα θυσιαζόταν να δώσει χειραψία για το καλό του πλανήτη. Διότι όλους μας ενώνει η κοινή μοίρα μπροστά στην κλιματική κρίση. Σε μια παράπλευρη αίθουσα
της COP29 εκφώνησε ο Sir Keir Starmer την ομιλία του ενώπιον δημοσιογράφων, πλάι υπήρχε ένα πόντιου με 7-10 άδειες καρέκλες, ξέρω εγώ. Δεν υπήρχε κανείς να τον προσφωνήσει. Τους μάζεψε τους δημοσιογράφους, εκφώνησε τη δική του ομιλία για το όραμα. Τι φάση ήταν αυτή? Της κυβέρνησης των εργατικών για την ενεργειακή μετάβαση του Ηνωμένου Βασιλείου, για την πράσινη ανάπτυξη, για την οικονομία, για τις επενδύσεις, για το περιβάλλον, για τη γεωργία. Την ίδια στιγμή που οι αγρότες είχαν κατέβει στο Λονδίνο με τα τρακτέρ, διαμαρτυρόμενοι για το φόρο κληρονομιάς 20% που επιβάλλει η κυβέρνηση των εργατικών. Ο Στάρμερ ήταν στον Μπακού. Συγγνώμη να ρωτήσω τώρα, δηλαδή δεν το πήρε είδηση, δεν το πήρε χαμπάρι ο Στάρμερ ότι δεν θα πατήσει άνθρωπος εκεί πέρα και πήγε? Κοίταξε, έπρεπε να βρεθεί μια αίθουσα για να εκφωνήσει την ομιλία του. Δεν μιλάω μόνο γιατί μιλάω συνολικά για τον Μπακού. Δηλαδή δεν πήγε κανένας. Εμείς στείλαμε έναν υφυπουργό, ας πούμε. Τι να σου πω τώρα, είναι προτεραιότητα. Θες να στείλεις ένα email στον Sir Keir να σου δώσει μια απάντηση? Θα του στείλω ένα μήνυμα στο Messenger. Δεν την έχω αυτή την απάντηση. Γιατί πήγε? Προφανώς πήγε γιατί εκτιμά το Ηνωμένο Βασίλειο ότι για την ατζέντα των εργατικών, ας πούμε, είναι καλό να προβάλλεται ότι δεν αγνοεί, δεν περιφρονεί τέτοιες συνόδους ο Πρωθυπουργός των Εργατικών. Ναι. Και ότι επειδή ούτως ή άλλως έχει βγει το Ηνωμένο Βασίλειο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου υπάρχουν σύνοδοι και φόρα στα οποία μπορεί να πάει και να συναντήσει ηγέτες του Παγκόσμιου Νότου για να κλείσει συμφωνίες μαζί του κτλ. Είναι χρήσιμο, γιατί από το μηδέν ξεκινάει το Ηνωμένο Βασίλειο τώρα να φτιάξει συμφωνίες για κάθε λογής συναλλαγή που έχει με τον υπόλοιπο κόσμο. Λοιπόν, την ίδια στιγμή λοιπόν στο Λονδίνο κατέβηκαν τα τρακτέρ, γιατί επιβάλλει η κυβέρνηση των εργατικών, η Rachel Reeves, η Υπουργός Οικονομικών, 20% φόρο με δυνατότητα να αποπληρωθεί σε 10 χρόνια στις μεταβιβαζόμενες αγροτικές εκτάσεις από τον πατέρα προς τα παιδιά, προς τα παιδιά μεταβιβαζόμενες κληρονομικά. Αν λέει ξεπερνάει η τιμή τους, η αγοραία τους τιμή, το 1 εκατομμύριο λίρες. Όμως το πρόβλημα είναι ότι αυτές τις εκτάσεις στο Ηνωμένο Βασίλειο δεν έχουν βγει ποτέ στην αγορά για να εκτιμηθεί η αγοραία τους αξία. Πηγαίναν αιώνες τώρα από τη Magna Carta, ξέρω εγώ. Είναι πείρατζ είναι αυτά. Αυτά τώρα πηγαίνουν έτσι. Τέλος πάντων, είναι ένα πρόβλημα. Και δεν μπορούμε να δίνουμε. Αν, ας πούμε, είναι 1 εκατομμύριο λίρες η αξία της έκτασης, δηλαδή 200.000 λίρες πρέπει να δώσω, άρα 20.000 το χρόνο, δεν υπάρχουν 20.000 λίρες να δώσω, έτσι όπως έχουν φτάσει τα πράγματα. Η Rachel Reeves είπαμε έτσι πρέπει να χρηματοδοτεί το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Πώς θα το χρηματοδοτήσω, λέει? Ναι, από τους πλούσιους θα τους χρηματοδοτήσω. Όχι, από τους αγρότες. Μιλώντας για αγροτιά, λοιπόν, στην COP29 δόθηκε και πάλι ευκαιρία από διάφορους ομιλητές να αναπτυχθεί με επιχείρηματα το πόσο επιβαρύνει το περιβάλλον η κτηνοτροφία, πόσο κακό πράγμα είναι το κρέας. Αμέσως μετά τις ομιλίες πήγαν όλοι στους μπουφέδες και στους vegan μπουφέδες δεν πήγε κανείς. Λοιπόν, έχεις κάποιο ερώτημα για την COP29? Όχι, με έχεις υπερκαλύψει. Νομίζω γενικά ότι οι COP που γίνονται ετησίως περισσότερο εξυπηρετούν αυτό το σκοπό να συναντιόνται οι ηγέτες και να μιλάνε για τις διμερείς τους σχέσεις μεταξύ τους στο περιθώριο της συνόδου, παρά πιστεύουν στα αλήθεια αυτά που λένε, και βλέπουμε άλλωστε και υπάρχουν και μετατοπίσεις πολλών ηγετών και όταν αλλάζουν κυβερνήσεις από τους προηγούμενους περιβαλλοντικούς στόχους. Το βλέπουμε στον Ηνωμένο Βασίλειο και στην Ευρώπη. Πάντως αυτό το σενάριο ότι θα φτιαχτούν ταμεία και στα οποία θα βάζουν λεφτά οι Δυτικοί για να τα τραβάνε οι Κινέζοι και οι Ινδοί είναι επιστημονικής φαντασίας, νομίζω εγώ. Μα γιατί όχι? Γιατί όχι. Να περάσουμε γρήγορα στα επόμενα 4 λεπτά, να πιάσουμε λίγο την υπόθεση Νετανιάχου Γκαλάντ. Λοιπόν, ο Καρίμ Χαν ανακοίνωσε ότι είχαν ήδη εκδοθεί τα εντάλματα σύλληψης, αλλά τώρα δημοσιεύτηκαν. Εντάξει, τώρα είναι δημόσιο για να πιεστεί περισσότερο η διεθνής κοινότητα, ξέρω εγώ, να συμβάλλει στην λήξη της υπόθεσης αυτής στην Γάζα και στη Χεσμολά. Δηλαδή είχαν εκδοθεί και τα κρατάκανε κρυφά. Είχαν εκδοθεί. Πρακτικά, μόνο αν ταξιδέψουν σε κάποια χώρα από τις 164 που έχουν υπογράψει την Συμφωνία της Ρώμης για την αρμοδιότητα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, και μια κυβέρνηση κυρίαρχα αποφασίζει αν θα εφαρμόσει αυτό το ένταλμα. Φυσικά με συνέπειες αν δεν το εφαρμόσει. Το Ισραήλ μάλλον θα χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα που έχει στη διάθεσή του για να ακυρώσει σύντομα ή μετά τη λήξη των πολέμων αυτά τα εντάλματα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες τοποθετήθηκαν και διαστόματος των
εκπροσώπων τύπου, ξέρω εγώ, του State Department, του Λευκού Οίκου, αλλά και ο ίδιος ο Biden είπε ότι είναι absurd, είναι εξωφρενικό αυτό, είναι outrageous, είπε για την ακρίβεια, είναι εξωφρενικά αυτά τα πράγματα, και ο Νετανιάχου είπε ότι πρόκειται για μια αντισημιτική συμπεριφορά. Εδώ υπάρχει ένας αντίλογος ότι ταυτίζει τον εαυτό του με το κράτος του Ισραήλ. Οπότε και με τον εβραϊκό λαό γενικώς, προφανώς, αφού οπότε ήταν αντισιωνιστική συμπεριφορά όταν μιλάμε για το κράτος του Ισραήλ, και αντισημιτική όταν έχει να κάνει γενικά με το ιστορικό φαινόμενο του αντισημιτισμού των Εβραίων, των απανταχού Εβραίων και άλλων εθνικοτήτων. Όχι μόνο δηλαδή. Ανακοινώσανε και έναν Παλαιστίνιο της Χαμάς, ο οποίος όμως έχει εκλείψει, αντιλαμβάνομαι. Ναι, γιατί για να φανεί ότι υπάρχει μια ισορροπία, βάλαμε και τον Μοχάμεντ Ντέιφ, και άλλα ονόματα. Ο οποίος έχει συγχωρεθεί. Έχει συγχωρεθεί αυτός, αλλά τι να κάνουμε. Είναι ο μόνος για τον οποίο δεν είμαστε απολύτως βέβαιοι, όχι εγώ, το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο του Καρίμ Χάν. Πάλι καλά που δεν βάλανε το Χανίγια. Εξαρτάται αυτή η υπόθεση, σχετίζεται η υπόθεση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, που είναι για πρόσωπα, με την υπόθεση του Διεθνούς Δικαστηρίου Δικαιοσύνης, με εκείνη την προσφυγή της Νότιας Αφρικής εναντίον του Ισραήλ για το έγκλημα της γενοκτονίας. Όχι ακριβώς, δεν εξαρτώνται. Όλα μαζί συμβάλλουν σε ένα κλίμα όμως. Εντάξει, οι δύο υποθέσεις δηλαδή δεν συνεξετάζονται. Και πάμε σε ένα διάλειμμα. Πάμε, αφού το θες θα πάμε. Τι να κάνουμε, ό,τι πεις εσύ. Πάμε. Και μετά θα πω και δύο κουβέντες ποιοι είπανε ναι στο ένταλμα. Ναι. Radio Me 88,4. Για δώσε μας τώρα και το παρασκήνιο. Παρασκήνιο, μην φανταστείς μεγάλο. Η Ολλανδία που είναι η χώρα στην οποία εδρεύει το δικαστήριο της Χάγης, φυσικά είπε ότι θα εφαρμόσει το ένταλμα εάν βρεθεί ο Ιωάβ Γκαλάντ και ο Μπενιαμίν Νετανιάχου σε Ολλανδικό έδαφος. Η Γαλλία επίσης είπε ναι. Κατευθείαν, ναι. Ναι. Έχει και μεγάλο μουσουλμανικό πληθυσμό η Γαλλία, δεν την παίρνει να κάνει φασαρίες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, όπως είπαμε, είπαν ότι είναι μια εξωφρενική κίνηση, μια χειρονομία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι μεταξύ των κρατών μελών της διεθνούς βάσης του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Ναι, είναι à la carte. Οι Ηνωμένες Πολιτείες συμβάλλουν στο έργο των διεθνών δικαστηρίων, αλλά δεν υπόκεινται στην αρμοδιότητά τους. Ναι. Και γενικά οι Ηνωμένες Πολιτείες υπερασπίζονται αυτό που λέμε rules-based international order, δηλαδή διεθνής τάξη που βασίζεται σε κανόνες, το οποίο είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που λέμε το διεθνές δίκαιο. Ναι. Οι μουσουλμανικές χώρες, όπως για παράδειγμα οι αραβικές χώρες του κόλπου, αλλά και χώρες όπως η Ινδονησία, που είναι η πιο πολυπληθής και κατοικημένη μουσουλμανική χώρα του κόσμου, αυτή την κίνηση ως απαραίτητη. Είτε ως βγάλαν ανακοινώσεις, δηλαδή έβγαλε ανακοινώσεις στη Σαουδική Αραβία ότι θα συλλάβει τον Νετανιάχου κτλ. Έχουν διάφορους τρόπους να καθιστούν όλες αυτές οι χώρες, να καθιστούν τις βουλείς τους και τις τελήσεις τους και τις κρίσεις τους για τέτοιες χειρονομίες σαφείς, γιατί εκτιμούν ότι ακόμα και αν δεν εφαρμόσουν αυτά τα εντάλματα, εντούτοις όταν επικρέμαται, μια τέτοια απειλή, μπορεί να λειτουργήσει ως καταλύτης. Και μια και είπα για τους Σαουδάραβες, μέσα στην COP29 υπάρχει και το τρίτο ρεύμα. Το πρώτο ρεύμα είναι ο Παγκόσμιος Νότος, δώστε μας λεφτά για πράσινη ανάπτυξη. Το δεύτερο ρεύμα είναι ο αναπτυγμένος κόσμος, λέει ναι, να σας δώσουμε όλα θέλουμε κανονικό πλαίσιο. Υπάρχει και το τρίτο ρεύμα, του οποίου ηγείται η Σαουδική Αραβία και περιλαμβάνει, ας πούμε, τον αραβικό κόσμο του κόλπου, που λέει παιδιά, μην βιαζόμαστε και πάρα πολύ για την πράσινη μετάβαση. Τι κακό έχει το πετρέλαιο. Ναι, να τα κάνουμε όλα με ευταξία. Λοιπόν, οπότε θα περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η υπόθεση, γιατί εκκρεμεί, όπως είπαμε, και το άλλο ένταλμα. Το ένταλμα αντί του Πούτιν, για παράδειγμα. Δεν βλέπω να. Ναι. Θυμάστε ότι τους BRICS, πού συναντήθηκαν την περασμένη φορά οι BRICS? Στο Καζάν, δεν συναντήθηκαν? Στο Καζάν τελευταία φορά, ναι. Ναι. Οπότε. Η προηγούμενη ήταν στο Cape Town. Ήταν στο Cape Town η προηγούμενη που δεν είχε πάει. Ναι, δεν είχε πάει. Θέλω να πω ότι δεν είδα ιδιαίτερη απομόνωση για τον Πούτιν από τις χώρες του Παγκόσμιου Νότου. Και αυτό είναι και ένα ζήτημα που υπήρχε και στους G20 που είδαμε. Στους G20 στην οικογενειακή φωτογραφία ήταν ο Ναρέντρα Μόντι, δίπλα του ο Biden και πιο δίπλα ο Τζάστιν Τρουντό. Και τους προσπαθούσε να τους συμβιβάσει. Θα μιλήσουμε παρακάτω γιατί πώς πάνε αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Έχουμε κάποια εξέλιξη στο όλο πλαίσιο αυτό. Ναι, και εκεί πέρα στους G20 η ατζέντα που έθεσε η Βραζιλιάνικη Προεδρία
ήταν η επίλυση των ζητημάτων της πείνας, της παγκόσμιας πείνας, της παγκόσμιας φτώχειας, η περιβαλλοντική κρίση, και μέσα στο πόρισμα γράφτηκε και ένα κείμενο, πάρα πολύ ωραίο κείμενο, το οποίο δεν είχε καμία αναφορά στη Ρωσία ονομαστικά. Έλεγε ειρήνευση στην Ουκρανία και κατάπαυση του πυρός στη Μέση Ανατολή. Και αυτά που ακούμε και σε καλυστία που λέει παγκόσμια ειρήνη. Μπράβο, οι διαγωνιζόμενοι λέει παγκόσμια ειρήνη. Να είμαστε όλοι νέοι, πλούσιοι, όμορφοι και υγιείς. Στρογγυλεμένες άκρες γενικώς. Φεύγουμε από αυτά τα ζητήματα και θα περάσουμε στη Βαλτική, που είναι μια κλειστή θάλασσα, είναι μια κλειστή λίμνη. Είναι κακό πράγμα να υπάρχουν κλειστές λίμνες. Θάλασσες που. Ναι, είναι κακό πράγμα. Είσαι πονηρός. Γιατί ακούω αυτές τις μέρες ένα επιχείρημα που λέει «Μα θέλουμε το Αιγαίο να γίνει κλειστή λίμνη». Όχι. Λέει, είναι η αυθόρμητη απάντηση. Γιατί όταν τοποθετηθεί έτσι ένα ερώτημα, η αυθόρμητη απάντηση είναι αυτή. Όχι. Αλλά θα ήθελα να πω ότι η UNCLOS 1982 δεν έχει κλείσει καμία θάλασσα. Αντιθέτως, αυτό που κάνει το δίκαιο της θάλασσας, η σύμβαση για το δίκαιο της θάλασσας, η σύμβαση του Montego Bay, η UNCLOS 1982, όλα αυτά τι πράγμα σημαίνουν. Λοιπόν, αυτό που έχει κάνει είναι ότι έχει ορίσει νομικούς τρόπους, ώστε όσες περισσότερες εκτάσεις, θαλάσσιες εκτάσεις στον πλανήτη μπορούν να κατοχυρωθούν κάτω από τον έλεγχο και την αρμοδιότητα κάποιου κράτους, όσο το καλύτερο. Δεν έχει κλείσει, για παράδειγμα, ούτε η Βαλτική, ούτε έχει κλείσει η Ερυθρά Θάλασσα, που είναι πολύ στενότερες θάλασσες από το Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Είναι ψευδοεπιχείρημα αυτό. Και όταν με τον ορισμό θαλασσίων ζωνών, είτε είναι η διεύρυνση των χωρικών υδάτων που λέμε, είτε ο ορισμός ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδες, βγει ένας χάρτης σαν αυτό που κυκλοφόρησε τώρα πρόσφατα η Κομισιόν για το χωροταξικός χάρτης των θαλασσών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον οποίο μέσω βγήκε η Τουρκία και τον καταδίκασε. Όταν λοιπόν βγήκε ένας τέτοιος χάρτης, δεν κλείνει πραγματικά ένα αρχιπέλαγος, απλά περιέρχονται αυτές οι εκτάσεις στην αρμοδιότητα ελέγχου, αστυνόμευσης, εκμετάλλευσης, όλων των κυριαρχικών δικαιωμάτων ενός κράτους. Και αυτό είναι καλό για τη διεθνή τάξη. Να ξέρουμε όταν πλέει ένα πλοίο, σε ποιον θα ζητήσει βοήθεια. Ή σε ποιανού αρμοδιότητα πέφτει ο έλεγχος αυτού του πλοίου, τι μεταφέρει. Υπάρχει ένα ζήτημα με αυτό το χάρτη, πρωτού περάσουμε στη Βαλτική, με αυτό το χάρτη της Κομισιόν για το Αιγαίο, μια και το ανέφερα, να το πούμε, ότι σε αυτό το χάρτη δεν υπήρχε ελληνική συνεισφορά επίσημη. Οι υπηρεσίες της Κομισιόν υπολόγισαν, αύξησαν μόνες τους τα χωρικά ύδατα του Αιγαίου, τα ελληνικά χωρικά ύδατα στο Αιγαίο, σε 12 ναυτικά μίλια, και όρισαν τις ΑΟΣ και την υφαλοκρηπίδα με βάση φυσικά πάντοτε τις προβλέψεις του δικαίου της θάλασσας και τις μεθοδολογίες καθορισμού θαλασσίων ζωνών από την ομολογία τόσων πολλών διεθνών διαιτητικών οργάνων. Η Ελλάδα δεν είχε συμμετοχή. Η Τουρκία έβγαλε μια ανακοίνωση που καταδικάζει την Κομισιόν, θεωρεί άκυρο το έγγραφο. Λαύρος. Και εναντίον της Αθήνας. Γιατί εναντίον της Αθήνας? Διότι η Κομισιόν γράφει μια υποσημείωση που λέει ότι συνθέσαμε αυτόν τον χάρτη για όλες τις θάλασσες της Ευρωπαϊκής Ένωσης με προσφυγή και τη συνδρομή τέλος πάντων στις αρμόδιες εθνικές υπηρεσίες όλων των κρατών μελών της. Οπότε πλαγίως μας κατονομάζει και εμάς η Κομισιόν. Λέω αυτό και κλείνω για αυτό το χάρτη. Έχει ένα πρόβλημα αυτός ο χάρτης. Υπάρχουν ορισμένα σημεία που η Ελλάδα η ίδια δεν θα ήθελε να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια, γιατί τότε κλείνουν αποστάσεις ανάμεσα σε συγκεκριμένα νησιά και τότε εκεί πέρα δημορφώνεται αυτό που λέμε καθεστώς διεθνών στενών. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στα στενά και ποια στα διεθνή στενά? Στα διεθνή στενά, όταν δηλαδή ένας χώρος είναι τόσο στενός, ούτως ώστε να εγγράφεται ολόκληρος μέσα σε χωρικά ύδατα μιας χώρας, σε γελίτιδα ζώνη μιας χώρας, τότε εκεί πέρα ορισμένες άλλες πρόνοιες για διελεύσεις σκαφών αναιρούνται. Εκείνο που λέμε αυλαβή, διέλευση κτλ. Ισχύει όταν το στενό είναι αρκετά φαρδί και δεν θα πέσεις μέσα στα χωρικά ύδατα κάποιας χώρας. Αν όμως περάσεις μέσα από διεθνή στενά που είναι πάρα πολύ στενά, όπως παράδειγμα στον Βόσπορο, ξέρω εγώ, που βέβαια και μέσα στο Βόσπορο έχουμε τη συνθήκη του Μοντρέ και έχουμε άλλο καθεστώς. Έτσι στενά, φαντάσου ανάμεσα στην Κρήτη και την Κάσο, ή ξέρω εγώ στα Κύθρα, ή ανάμεσα και σε νησάκια μέσα του Αιγαίου, όπως ξέρω εγώ, ανάμεσα στην Άνδρο, σε τέτοια στενά. Τότε εκεί πέρα το δίκαιο της θάλασσας, η σύμβαση για το δίκαιο της θάλασσας προβλέπει ότι, ξέρετε, δεν θα παίρνει ένα σκάφος την άδεια
της χώρας που έχει την αιγελίτιδα ζώνη, τις αντικείμενες δηλαδή και οι παρακείμενες ακτές, μπορεί για παράδειγμα ένα υποβρύχιο να περνάει καταδιόμενο, να μην είναι δηλαδή στην επιφάνεια της θάλασσας. Δηλαδή θέλω να πω, οι πρόνοιες για τα διεθνή στενά είναι λίγο διαφορετικές και δεν βολεύουν πάρα πολύ την Ελλάδα. Σε ορισμένα στενά, όχι παντού. Πρέπει πάντα να αφήνεις λοιπόν, όταν ορίζεις την έκταση των χωρικών σου υδάτων, να αφήνεις κάποιο κενό, αν δεν είσαι σε θέση να επιτηρήσεις τη θάλασσά σου, αν δεν έχεις το στόλο για να το κάνεις, κάποιες πρόνοιες να έχεις, ούτως ώστε να επιτρέπεις να περνάνε αυτά τα σκάφη και να μην χάνεις και τις αρμοδιότητες σου να τα ελέγχεις. Δεν ξέρω αν έγινε σαφής. Είναι αρκετά τεχνικό αυτό το θέμα τώρα και θέλει. Είναι τεχνικό. Ναι, δηλαδή σε ορισμένα σημεία δεν βολεύει την Ελλάδα. Και κάπου μπερδεύει κιόλας τώρα. Γιατί από τη μία λέμε ότι πρέπει να τα επεκτείνουμε, από την άλλη λέμε τώρα ότι και κάπου να μην τα επεκτείνουμε. Θα τη βόλευε την Ελλάδα, εννοώ, εάν δεν έχει τον στόλο στο μέλλον να φρουρεί τις θάλασσές της και να αξιώνει, να ελέγχει τα πάντα. Θα την βόλευε να αφήσει κάποιους καινούς χώρους στα διεθνή ύδατα. Από τα διεθνή ύδατα μπορεί να περάσει κάποιος. Γενικώς να πούμε ότι η Ελλάδα πρέπει να έχει στόλο. Και να τον ελέγξεις. Και να τον ελέγξεις. Μπορείς να τον ελέγξεις για λόγους της ασφάλειας, όπως λένε, ελευθερεμπόρια κτλ. Πώς κάνουμε, ας πούμε, επιχειρήσεις έξω από τη Σομαλία που είναι διεθνή ύδατα, και αλλά κάνουμε επιχειρήσεις και ελέγχουμε για λαθρεμπόρια όπλων, ανθρώπων κτλ. Αλλά σε ορισμένες περιοχές που λέγονται διεθνή στενά πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Πάμε τώρα στη Βαλτική. Μια κλειστή θάλασσα, μια κλειστή λίμνη. Είχαμε περιστατικά την Κυριακή και την Δευτέρα. Είχαμε προβλήματα. Εκεί πέρα είναι ο χώρος δράσης του ΝΑΤΟ. Φυσικά τώρα που έχει γίνει ναυτική ζώνη πλήρως του ΝΑΤΟ. Αν εξαιρέσουμε το Καλίνιγκραντ που είναι ρωσικός θύλακας. Και θα περίμενε κανείς να υπάρχει φοβερός έλεγχος. Και όμως υπάρχουν διεθνή ύδατα εκεί πέρα. Και τι είχαμε? 2 υποθαλάσσια καλώδια οπτικών ινών διαδικτύου, ποντισμένα στη Βαλτική θάλασσα, διακόπηκαν ξαφνικά την Κυριακή και τη Δευτέρα. Αυτά. Σύμφωνα με τοπικές εταιρείες τηλεπικοινωνιών που τα διαχειρίζονται αυτά τα 2 καλώδια, μέσω νέων προειδοποιήσεων για πιθανή ρωσική παρέμβαση σε παγκόσμιες υποθαλάσσιες υποδομές, που υπάρχει αυτή η προειδοποίηση, αυτές οι προειδοποιήσεις υπάρχουν από το καλοκαίρι. Είναι ένα καλώδιο επικοινωνίας μεταξύ Λιθουανίας και Σουηδίας, ο BCS East-West Interlink, ο οποίος κόπηκε το πρωί της Κυριακής γύρω στις 10 το πρωί τοπική ώρα. Και αυτό το επιβεβαίωσε ένας εκπρόσωπος της εταιρείας τηλεπικοινωνιών Τέλεια της Λιθουανίας. Τα συστήματα παρακολούθησης της εταιρείας κατέγραψαν ότι υπήρξε διακοπή λόγω της διακοπής της κυκλοφορίας των δεδομένων και η αιτία ήταν πιθανή φυσική ζημιά στο ίδιο το καλώδιο, όχι κάποιο πρόβλημα λογισμικού, ας πούμε. Αυτό το δήλωσε εκπρόσωπος της Τέλειας στο CNN, ο Audrius Stasiulaitis, Λιθουανική. Μπορούμε, είπε, να επιβεβαιώσουμε ότι η διακοπή της κυκλοφορίας των δεδομένων μέσα από αυτό το καλώδιο των οπτικών ινών δεν προκλήθηκε από βλάβη του εξοπλισμού, αλλά από φυσική βλάβη στο καλώδιο οπτικών ινών. Ένα άλλο καλώδιο που συνδέει την Φινλανδία και τη Γερμανία, εκείνη και το πιο μεγάλο σε μήκος, το Sea Lion 1, διακόπηκε επίσης, και αυτές οι διακοπές γίνανε στο σημείο που τα 2 καλώδια διασταυρώνονται. Να πούμε ότι για το συγκεκριμένο καλώδιο Γερμανίας-Φινλανδίας υπάρχει δήλωση εκ μέρους της γερμανικής κυβέρνησης ότι έχει γίνει με δολιοφθορά, ξεκάθαρα, δηλαδή το λένε. Πολύ καλά. Θα το έλεγα παρακάτω, αλλά δεν πειράζει. Συγγνώμη. Δεν πειράζει που είσαι προπέτης. Είμαι. Λοιπόν, αυτό το διευκρινίσε η κρατική φιλανδική εταιρεία Essinia που διαχειρίζεται τη σύνδεση. Το καλώδιο Sea Lion 1 είναι η μόνη απευθεία σύνδεση του είδους της μεταξύ Φινλανδίας και Κεντρικής Ευρώπης. Έχει μήκος 1.200 χιλιόμετρα, κάτι τέτοιο, ή 730 ναυτικά μίλια τέλος πάντων, μαζί με άλλες βασικές υποδομές που υπάρχουν εκεί, συμπεριλαμβανομένων και αγωγών φυσικού αερίου και καλωδίων τροφοδοσίας ηλεκτρικού ρεύματος. Τα περιστατικά αυτά τα 2 σημειώθηκαν και καταγράφτηκαν από τη Σουηδία και τη Φινλανδία, οι οποίες είχαν νωρίτερα την περασμένη εβδομάδα επικαιροποιήσει τις οδηγίες τους προς τους πολίτες τους σχετικά με το πώς να επιβιώσουν από πυρηνικό πόλεμο. Ναι, και γενικώς τι να κάνουν σε περιπτώσεις πολεμικής κρίσεως και πολέμου. Ακριβώς. Λάβαν φυλάδια με οδηγίες για το πώς να προετοιμαστούν για τις επιπτώσεις στρατιωτικών συγκρούσεων, διακοπές επικοινωνιών, διακοπές ρεύματος, διακοπές τροφοδοσίας με νερό και τρόφιμο, καύσιμο κτλ.
Μετά από αυτό έγινε αυτό το περιστατικό, Κυριακή και Δευτέρα. Έτσι είμαστε και εμείς εδώ στην Ελλάδα. Είμαστε έτοιμοι εδώ οι πολίτες στην Ελλάδα. Είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε όλες τις απειλές. Όλοι έχουμε ένα εικονοστάσι. Βέβαια. Έχουμε ταμπλέτες ιωδίου στο σπίτι, τα πάντα για να προσευχηθούμε. Thoughts and prayers. Λοιπόν, και οι δύο χώρες, λοιπόν, Σουηδία και Φινλανδία, εντάχθηκαν στο ΝΑΤΟ. Τα θυμόμαστε, τα ζήσαμε, τα αναλύσαμε πώς μπήκαν στο ΝΑΤΟ. Η περιοχή κατά μήκος του καλωδίου Φιλανδίας-Γερμανίας, όπου σημειώθηκε η ζημιά στο καλώδιο, απέχει περίπου 60 με 65 μίλια από το καλώδιο Λιθουανίας-Σουηδίας, που επίσης κόπηκε με ένα σπάρο 2 τριγώνια. Δεν είναι σαφές τι ακριβώς προκάλεσε το σφάλμα, τη ζημία, αυτή τη βλάβη, την αστοχία υλικού στο καλώδιο Sea Lion 1. Η Σίνια, η εταιρεία, η φιλανδική κρατική τηλεπικοινωνία, είπε σε μια δήλωσή της ότι εξακολουθεί να ερευνά το ζήτημα. Δεν έχει διεξαχθεί ακόμα φυσική επιθεώρηση των καλωδίων, τότε δηλαδή πριν από λίγες μέρες, όταν βγήκε αυτή η δήλωση που σας λέω εντός εισαγωγικών τώρα, σας μεταφέρω. Και είπαν όμως όλοι ότι η ξαφνική διακοπή υπενήσεται ότι το καλώδιο κόπηκε από εξωτερική δύναμη. Ενδεχομένως, εγώ μπορώ να πω, ήταν ένα σμάρι από πάρα πολύ θυμωμένα λαβράκια που πέρασαν. Κουτσομούρες, ναι, τέτοια πράγματα. Κουτσομούρες, το δάγκωσαν, ναι. Και μπορεί να είναι αυτό. Μήπως έχει πυράγχας στη Βαλτική, πυράγχας. Όχι, γιατί ήταν όλα συγκεντρωμένα στη Βραζιλία για τους G20. Βραζίλ. Συνεχίζουμε εμείς. Οι υπουργοί εξωτερικών της Φινλανδίας και της Γερμανίας τόνισαν σε κοινή δήλωση, Φιλανδία-Γερμανία, την Δευτέρα το βράδυ, ότι τους προκάλεσε βαθιά ανησυχία το κομμένο καλώδιο Sea Lion και ανέφεραν την πιθανότητα υβριδικού πολέμου. Το γεγονός ότι ένα τέτοιο περιστατικό εγείρει αμέσως οψίες για σκόπιμη ζημιά λέει πολλά για την αστάθεια της εποχής μας, είπαν οι υπουργοί. Διεξάγεται και ενδελεχής έρευνα. Μάλιστα. Η ανακοίνωση συνέχισε ότι η ευρωπαϊκή μας ασφάλεια δεν απειλείται μόνο από τον επιθετικό πόλεμο της Ρωσίας κατά της Ουκρανίας, αλλά και από τον υβριδικό πόλεμο από κακόβουλους παράγοντες. Τώρα, σε αυτήν εδώ την πρόταση που σας ανέφερα μόλις τώρα, η ευρωπαϊκή μας ασφάλεια δεν απειλείται μόνο από τον επιθετικό πόλεμο της Ρωσίας και κατά της Ουκρανίας, αλλά και από τον υβριδικό πόλεμο από κακόβουλους παράγοντες. Σε αυτήν λοιπόν την περίοδο έχουμε δύο προτάσεις, δύο προτάσεις, ναι, που βάζουν σε μια σειρά τις λέξεις Ρωσία, πόλεμος Ρωσία και υβριδικός πόλεμος. Μπορεί να είναι τυχαία η τοποθέτηση. Εντάξει. Μην βγάζετε συμπεράσματα. Όχι. Συνωμοσιολογία. Δεν είμαστε προπέτες όλοι. Να πούμε ότι από το καλοκαίρι οι ΗΠΑ έχουν προειδοποιήσει και ξανά το φθινόπωρο ότι είχαν εντοπίσει αυξημένη ρωσική στρατιωτική δραστηριότητα γύρω από τέτοια υποθαλάσσια καλώδια. Είναι επίσης ο χώρος δράσης του Τζεφ. Η Βαλτική, Joint Expeditionary Force, είναι μια στρατιωτική σύμπραξη, ας πούμε. Σύμπραξη, ναι, το βόρειο κλάδο του ΝΑΤΟ, και εκεί είχαμε επίσης, και από εκεί είχαμε προειδοποιήσει το καλοκαίρι και το φθινόπωρο. 2 Αμερικανοί αξιωματούχοι είπαν στο CNN το Σεπτέμβριο ότι οι ΗΠΑ πίστευαν ότι η Ρωσία είναι πλέον πολύ πιθανό να πραγματοποιήσει ενδεχόμενες επιχειρήσεις δολοφθοράς σε τέτοια κρίσιμα στοιχεία υποδομών, όπως αγωγή, καλώδια, υποθαλάσσια και όλα αυτά. Η προειδοποίηση είχε έρθει έπειτα από κοινή έρευνα από τους δημόσιους ραδιοτηλεοπτικούς φορείς Σουηδίας, Δανίας, Νορβηγίας, Φιλανδίας, που την είχαμε αναφέρει στην ανασκόπηση τον Απρίλιο του 2023, ότι η Ρωσία είχε κινήσει έναν στόλο ύποπτων κατασκοπευτικών πλοίων που δρούσαν στα σκανδιναβικά ύδατα εκεί της Βαλτικής ως μέρος ενός προγράμματος πιθανής δολοφθοράς υποβρύχιων καλωδίων και θαλάσσιων πεδίων με ανεμογεννήτρες στην περιοχή. Τα είχαμε αναφέρει σε περσινές ανασκοπήσεις τα πορίσματα αυτής της έρευνας των ραδιοτηλεοπτικών μέσων. Στην Ελλάδα ασχολούμαστε με την υπόθεση της Ειρήνης Μουρτζούκου. Δεν ασχολούμαστε με αυτά τα πράγματα. Ωστόσο, 2 Αμερικανοί αξιωματούχοι που ανωνύμους φυσικά είπαν ότι έχουν προκαταρκτική γνώση της εκτίμησης της ζημιάς στα 2 καλώδια, είπαν στο CNN και μετά φυσικά μεταδόθηκε και σε άλλα μέσα την Τρίτη ότι μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν αποδείξεις, σκληρές αποδείξεις, hard evidence για κακόβουλη δραστηριότητα, ούτε αποδείξεις για σκόπιμη ζημιά στην υποδομή του θαλάσσιου πυθμένα, διότι λέει θα μπορούσε να έχει προκληθεί από ατύχημα συμπτωματικά, λόγω χάρη μία άγκυρα να έχει ασυρθεί στο βυθό από ένα διερχόμενο σκάφος. Συμβαίνουν αυτά. Ναι. Τα δεδομένα παρακολούθησης πλοίων που αναλύθηκαν από διάφορους ενημερωτικούς οργανισμούς, διάβλους ενημέρωσης και πληροφόρησης, δείχνουν ότι τουλάχιστον ένα κινεζικό πλοίο με Ρώσο καπετάνιο διέσχισε τη στήλη του ύδατος πάνω από το καλώδιο Λιθουανία-Σουηδία. Κοίτα τώρα ένα συνδυασμός όμως, κινεζικό πλοίο με Ρώσο καπετάνιο, ρε φίλε.
Δηλαδή, συμβαίνει, γιατί είναι πολυπληθείς οι δύο λαοί και όπως καταλαβαίνεις. Αυτό είναι αλήθεια που λες. Εντάξει. Ναι. Σκάφη του δανέζικου λιμενικού έκτοτε δήλωσαν πως παρακολουθούν τις κινήσεις του εν λόγω κινέζικου σκάφους. Η έκταση της βλάβης που προκλήθηκε στον Sea Lion 1 της Σίνια, της φινλανδικής επιχείρησης τηλεπικοινωνιών, που αποκαλύφθηκε τη Δευτέρα, δεν είναι σαφής. Οι πιο σημαντικές ροές δεδομένων συνήθως δρομολογούνται μέσω πολλών διαφορετικών καλωδίων για να αποφευθεί έτσι η υπερβολική εξάρτηση από τον ένα και μόνο διάβλο. Ένα επισκευαστικό σκάφος είναι έτοιμο να μεταβεί στο σημείο του ρήγματος αυτή τη βδομάδα. Τώρα δεν ξέρω Παρασκευή απόγευμα που βρισκόμαστε αν έχει μεταβεί ήδη. Σύμφωνα με τις ανακοινώσεις της Φινλανδίας, οι οποίοι Φιλανδοί, η Σίνια δηλαδή, η φιλανδική εταιρεία, είπε ότι δεν είναι γνωστό πόσος χρόνος θα απαιτηθεί για τις επισκευές, γιατί ακόμα δεν είχαν εξετάσει και την έκταση της βλάβης. Συνήθως λέει απαιτούνται από 5 έως 15 ημέρες. Εντάξει, και το αυτοκίνητο τα πάμε στο συνεργείο. Με την πρώτη ματιά δεν μπορεί να μας πει ο μάστορας πόσο θέλει. Και είναι μάστορας αυτός, να φανταστείς. Δεν είναι κανένας Φιλανδός. Είναι μάστορας, δεν είναι κανένας Φιλανδός να πούμε τώρα, ναι. Ακριβώς. Τα κρατικά μέσα ενημέρωσης της Λιθουανίας ανέφεραν πρώτα τη διακοπή μεταξύ Λιθουανίας και Σουηδίας και ανέφεραν, σύμφωνα μάλιστα με τον επικεφαλής τεχνολογίας τον Άντριους Σεμεσκεβίτσιους της Τέλεια Λιθουάνια, ο οποίος είπε ότι το καλώδιο, σύμφωνα με την δήλωση, ανέφερε ότι το καλώδιο εξυπηρετούσε περίπου το 1/3 της χωρητικότητας του διαδικτύου της Λιθουανίας. Και η χωρητικότητα αυτή έχει αποκατασταθεί μέσα στη εβδομάδα μέσα από άλλες οδούς. Το καλώδιο λειτουργεί από την Arelion, που είναι μια σουηδική εταιρεία τηλεπικοινωνιών, που και αυτή επιβεβαίωσε τη ζημιά στη σύνδεση BCS East-West Interlink, που είναι η σύνδεση ανάμεσα στην Λιθουανία και την Σουηδία, και ενώνει δηλαδή την Γοτλάνδη με το Σβεντόγι της Λιθουανίας. Το πρόβλημα εντοπίστηκε την Κυριακή κατά την τακτική παρακολούθηση 24/7 που έχει η επιχείρηση. Η Σίνια δεν απάντησε σε περισσότερα αιτήματα για περισσότερες λεπτομέρειες, λέει εξετάζουμε. Εν τούτης. Και πάμε τώρα στις εκτιμήσεις των πολιτικών, αυτό που είπες. 19 Νοεμβρίου, διάφορες ευρωπαϊκές κυβερνήσεις κατηγόρησαν τη Ρωσία την Τρίτη για κλιμάκωση των υβριδικών επιθέσεων στους δυτικούς συμμάχους της Ουκρανίας, καθώς τα κράτη της Βαλτικής εξακολουθούν να ερευνούν τι συνέβη με την κοπή αυτών των καλωδίων. Εξακολουθούμε να διερευνούμε και τι συνέβη και με τους Nord Stream 1 και Nord Stream 2. 3 χρόνια μετά. Λοιπόν, οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι δεν έχουν ακόμα κατηγορήσει ευθέως τη Ρωσία για αυτά τα δύο συγκεκριμένα περιστατικά, ότι δηλαδή κάποιο συγκεκριμένο ρωσικό χέρι κατέστρεψε τα καλώδια. Ωστόσο, Γερμανία και Πολωνία και άλλοι είπαν ότι πιθανότατα πρόκειται για μια πράξη δολιοφθοράς, ενώ οι ένοπλες δυνάμεις της Λιθουανίας δήλωσαν ότι ενισχύουν την επιτήρηση των υδάτων τους σε απάντηση αυτού του περιστατικού. Σε ανακοίνωσή τους, οι Υπουργοί Εξωτερικών της Γαλλίας, της Γερμανίας, της Ιταλίας, της Πολωνίας και της Βρετανίας, όλοι αυτοί είναι πυλώνες πλέον της ασφάλειας της Ευρώπης, η Γαλλία, Γερμανία, Ιταλία, Πολωνία και Βρετανία, σε εκείνη λοιπόν ανακοίνωσή τους είπαν ότι οι κλιμακούμενες υβριδικές δραστηριότητες της Μόσχας εναντίον χωρών του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι επίσης άνευ προηγουμένου ως προς την ποικιλία και την κλίμακά τους, αποτελώντας σημαντικούς κινδύνους για την ασφάλεια. Εάν η Ρωσία δεν σταματήσει να διαπράττει πράξεις δολιοφθοράς στην Ευρώπη, η Βαρσοβία θα κλείσει τα υπόλοιπα προξενία στην Πολωνία, δήλωσε ο Πολωνός Υπουργός Εξωτερικών, ο Ράντοσλαβ Σικόρσκι, την Τρίτη, μετά τη συνάντηση αυτών των Υπουργών Εξωτερικών στην πολωνική πρωτεύουσα, στη Βαρσοβία. Ο Γερμανός Υπουργός Άμυνας, ο Μπόρις Πιστόριος, επίσης είπε παρόμοια, μιλώντας στις Βρυξέλλες, είπε: κανείς δεν πιστεύει ότι τα καλώδια κόπηκαν κατά λάθος. Έτσι. Επαναλαμβάνουμε όμως ότι υπάρχουν πολλά νεύρα στα λαβράκια και στις κουτσομούρες αυτή την εποχή. Ναι. Μπήκε ο Πλούτονας στον υδροχό και καταλαβαίνετε να τρέπει πάρα πολλά πράγματα. Οπότε όλα τα σχέδια που είχαν για το Σαββατοκύριακο, τα λαβράκια και οι κουτσομούρες, πήγαν στράφη. Οπότε μπορεί να είναι αυτό. Πρέπει επίσης να υποθέσουμε, είπε ο Πιστόριος, ότι αφού είπε ότι κανείς δεν πιστεύει ότι αυτά τα καλώδια κόπηκαν κατά λάθος, λέει ο Πιστόριος συνέχεια, ο Υπουργός Άμυνας, ο Μπόρις Πιστόριος. Πρέπει επίσης να υποθέσουμε ότι, χωρίς να το γνωρίζουμε ακόμα, ότι πρόκειται για δολιοφθορά. Αυτό που είπες. Πρέπει να το υποθέσουμε χωρίς να το γνωρίζουμε ακόμα, ότι πρόκειται για δολιοφθορά. Η Μόσχα έχει επανειλημμένα αρνηθεί ότι σαμποτάρει ευρωπαϊκές υποδομές, εννοείται. Και λέει ότι τέτοιοι σχετισμοί είναι κατασκευασμένοι για να βλάψουν τα ρωσικά συμφέροντα μέσω ενός πολέμου πληροφοριών που διεξάγει η Δύση. Δύο ευρωπαϊκές πηγές ανέφεραν ότι η δήλωση της Τρίτης αυτή των Υπουργών δεν ήταν άμεση απάντηση στην κοπή των καλωδίων. Ήταν τοποθετήσεις των Υπουργών Εξωτερικών. Ο κήπος είναι ανθυρός, αόριστο.
Ο Ζωζέ Μπορέλ, αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Μα είναι ακόμα αυτός, δεν έχει φύγει? Έχει άλλη θεσμική θέση τώρα. Α, πήρε άλλη θέση. Περιμένουμε να αναλάβει και Κάλια Κάλλας επισήμως. Πότε αναλαμβάνει? Δεν έχουν αναλάβει επισήμως. Ο Αποστόλης ο Τζιτζικώστας δεν ανέλαβε χαρτοφυλάκιο ακόμα? Τι κάνει αυτό? Τόσο καιρό τον έχουμε στη Βρυξέλλες. Έχει εγκριθεί, αλλά το πότε θα αναλάβει. Τώρα επιλέγει το επιτελείο του, φαντάζομαι. Μα τώρα. Έπιπλα. Χαλιά. Λοιπόν, ο Ζωζέ Μπορέλ είπε ότι θα ήταν ανεύθυνο από την πλευρά μου να αποδώσω αυτό, ας το πούμε, λέει, περιστατικό ή ατύχημα, ή όπως αλλιώς θέλετε πείτε το, έτσι είπε, σε οποιονδήποτε. Πώς θα το πούμε, Παναγιώτη, να το πούμε? Τι να σου πω, πες το Παναγιώτη, 15 Αύγουστο να γιορτάζει. Η Σουηδική Εισαγγελική Αρχή ανακοίνωσε ότι ξεκίνησε ήδη μια προκαταρκτική ποινική έρευνα για τα κομμένα καλώδια, τα οποία διέρχονται από αυτή την αποκλειστική οικονομική ζώνη της Σουηδίας στη Βαλτική θάλασσα, η οποία με την αποκλειστική οικονομική ζώνη τόσων βαλτικών χωρών έχει γίνει λίμνη και δεν πρέπει να γίνεται λίμνη. Καμία θάλασσα. Να είναι ανοιχτές πρέπει. Δεν είμαστε Αργεντινοί. Ναι. Λοιπόν. Είσαι μελετηρός όμως. Ο Σουηδός Υπουργός Πολιτικής Άμυνας. Μα τα ίδια επιχειρήματα ακούμε διαρκώς. Άμα δεν είσαι Αργεντινή, έχεις πονοκεφάλους. Και η Αργεντινή που δεν έχει πονοκεφάλους έχει τα Falklands μπροστά. Μαλβίνας Αρχεντίνας και την πάτησε. Λοιπόν, η Σουηδική Εισαγγελική Αρχή λοιπόν ανακοίνωσε ότι ξεκινάει προκαταρκτική ποινική έρευνα για τα κομμένα καλώδια. Περιμένουμε και το αποτέλεσμα της Σουηδικής Εισαγγελικής Αρχής για το ποιος δολοφόνησε τον Ούλοφ Πάλμε. Μεγάλη επιτυχία και αυτή της Σουηδικής Εισαγγελικής Αρχής. Ο Σουηδός Υπουργός Πολιτικής Άμυνας, ο Κλάρκ Όσκαρ Μπόλιν, δήλωσε στο Reuters ότι οι ένοπλες δυνάμεις και εκτοφυλακή της χώρας εντόπισαν διελεύσεις πλοίων που συνέπταν χρονικά και τοπικά με την διακοπή 2 τηλεπικοινωνικών καλωδίων στη Βαλτική θάλασσα, των εν λόγω καλωδίων. Υπενθυμίζουμε επιστημολογικά ότι correlation isn't causation, δηλαδή ο συσχετισμός δεν εξηγεί αυτομάτως και την αιτιοκρατία του ενός φαινομένου, δεν είναι? Είναι συμπτώσεις αυτά. Το Σουηδικό Ναυτικό δήλωσε ότι θα συνεισφέρει πλοία εξοπλισμένα για υποθαλάσσιες επιχειρήσεις συμπεριλαμβανομένων τηλεχειριζόμενων οχημάτων, δηλαδή βαθισκαφών που είναι ρομποτικά, και θα βοηθήσει στην έρευνα που θα τα χειρίζονται αυτά τα ανεπάνδρωτα οχήματα, θα τα χειρίζονται οι Σουηδικές Ένοπλες Δυνάμεις. Όπως και η Φινλανδία, το Εθνικό Γραφείο Ερευνών της Φινλανδίας είπε ότι συνεργάζεται με τη Σουηδία, η οποία όμως θα ηγηθεί η Σουηδία των ερευνών. Ένας αξιωματούχος του ΝΑΤΟ δήλωσε ότι το ναυτικό κέντρο της Συμμαχίας για την Ασφάλεια της Κρίσιμης Υποθαλάσσιας Υποδομής, αυτό είναι τίτλος του ναυτικού κέντρου, συνεργάζεται στενά με τους συμμάχους για να συμβάλλει στη διαπίστωση των γεγονότων. To ascertain the facts. Η πιο μεγάλη τέτοια υπόθεση, επαναλαμβάνω, ήταν με τους Nord Stream 1 και 2 το Σεπτέμβριο του 2022. Που ακόμα δεν έχουμε ξεκαθαρίσει τι έγινε. Δεν έχουμε ξεκαθαρίσει. Υπάρχουν 3-4 πορίσματα ταυτόχρονα. Γερμανικό, πολωνικό, σουηδικό, δανέζικο. Περιμένουμε. Κανείς δεν έχει αναλάβει την ευθύνη για κίνηση σε εκρήξη του Nord Stream. Υπήρχε και το αφήγημα του Κρεμλίνου ότι ήταν φιλο-ουκρανικών συμφερόντων ένα σκάφος με αναψυχής. Μια θαλαμιγός. Και κάτι αυτοδίτες βούτυξαν. Θα το δούμε τι είναι, δεν ξέρουμε τίποτα. Η Λιθουανία δήλωσε ότι δεν πρόκειται για μερική ζημιά του καλωδίου, αλλά πρόκειται για πλήρη ζημιά του καλωδίου. Πάει το καλώδιο. Ναι. Και τέλος, ο Ολλανδός Υπουργός Άμυνας Ρούμπεν Μπρέκελμανς δήλωσε ότι δεν έχει ακόμα συγκεκριμένη πληροφορία το ποιος φταίει, αλλά προσέθεσε: βλέπουμε αυξανόμενη δραστηριότητα ιδιαίτερα της Ρωσίας στις θάλασσές μας με σκοπό την κατασκοπία και πιθανώς ακόμη και τη δολοφθορά της ζωτικής μας υποδομής. Ο Ολλανδός Υπουργός πώς προέκυψε τώρα στη μέση? Ο Ολλανδός, κοίταξε, η Ολλανδία είναι από αρχαιοτά των χρόνων μια ναυτική δύναμη και είναι και μέλος του Τζεφ, όπως ξέρεις. Μάλιστα. Είναι και έχει και έτσι και... Ναι. Α, είναι και μέλος του Τζεφ, Ναι. Όπου πάνε οι Βρετανοί, από πίσω και οι Ολλανδοί μην χάσουν πουθενά. Ολλανδοί. Ο Μαρκ Ρούτε, Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ. Εγγύηση. Λοιπόν, εγώ περίμενα ότι θα λέγαμε τώρα και για τους Ινδο-Καναδοαμερικανούς, αλλά δεν προλαβαίνουμε. Δεν προλαβαίνουμε στα 3 λεπτά. Μπορώ να ξεκινήσω όμως, άμα θέλεις. Ναι, να ξεκινήσεις, παρακαλώ πολύ. Το Αμερικανικό Υπουργείο Δικαιοσύνης απήγγειλε καταγγελίες απάτης στον Ινδό μεγιστάνα δισεκατομμυρίουχο εθνικό εργολάβο και άνθρωπο του στενού περιβάλλοντος του Ναρέντρα Μόντι, τον Γκαουτάμ Αντάνι. Γκαουτάμ Αντάνι. Υπενθυμίζω ότι ο Βούδας λέγεται Σιντάρτα Γκαουτάμα. Το όνομα αυτό επιχωριάζει, τον Γκαουτάμ. Λοιπόν, οι Ηνωμένες Πολιτείες κατηγορούν τον Αντάνι αυτή τη βδομάδα ότι είχε ενορχιστρώσει ένα περίτεχνο δίκτυο δωροδοκιών συνολικού ύψους $250 εκατομμυρίων, εννοείται κρυφά, και με αυτό το δίκτυο δωροδοκιών εξασφάλιζε προσόδους
για τον όμιλό τους στις ΗΠΑ και αλλού, και στην Ινδία. Οι ποινικές διώξεις που κατέθηκαν την Τετάρτη στη Νέα Υόρκη είναι το τελευταίο σε μια σειρά πλεγμάτων σε βάρος του 62χρονου Αντάνι. Αυτός είναι ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους της Ασίας. Η επιχειρηματική του αυτοκρατορία είχε αξία 169 δισεκατομμύρια δολάρια μέχρι την Τετάρτη, ξέρω εγώ. Εκτείνεται η δραστηριότητά τους από διαχείριση λιμένων, αεροδρομίων, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό μας ενδιαφέρει κυρίως. Το βάρος που ρίχνει η Ινδία του Ναρέντρα Μόντι, του εθνικού εργολάβου Αντάνι, ώστε να καταστεί δύναμη, όπως είναι η Κίνα ήδη, στις ΑΠΕ, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Πάμε διάλειμμα και ειδήσεις. Πάμε διάλειμμα και ειδήσεις βεβαίως έρχονται. Εθνικός εργολάβος Ινδίας. Εθνικός εργολάβος, είπες για ΑΠΕ, θυμήθηκα Απόστολο Γκλέτσο. Πάμε για διάλειμμα γιατί θα πω περισσότερα. Radio Me 88,4. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Αναλύσεις Recap, μέρος δεύτερο. Στέλιο, επιστρέφουμε. Ναι. Τετάρτη λοιπόν. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης των Ηνωμένων Πολιτειών του Μέρικ Γκάρλαντ ανακοίνωσε ένα κατηγορητήριο διαφθοράς, δωροδοκίας κτλ. Για τον Γκαουτάμ Αντάνι, τον εθνικό εργολάβο της Ινδίας, κολλητό του Ναρέντρα Μόντι, με έναν όμιλο αξίας 169 δισεκατομμυρίων δολαρίων μέχρι την Τετάρτη. Ο όμιλος Αντάνι απέρριψε τις κατηγορίες. Τι είναι αυτές οι κατηγορίες? Ισχυρίζονται οι εισαγγελείς ότι ο Μεγιστάνας και άλλα ανώτερα στελέχη του ομίλου είχαν συμφωνήσει και είχαν προβεί σε διάφορες πληρωμές σε Ινδούς αξιωματούχους και στο εξωτερικό για να κερδίσουν συμβόλαια για την εταιρεία ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που ανήκει στον όμιλο και η οποία αναμένεται αυτή η εταιρεία να έχει μια κερδοφορία 2 δισεκατομμυρίων δολαρίων τα επόμενα 20 χρόνια. Ο όμιλος Αντάνι λοιπόν απέρριψε τις κατηγορίες, χαρακτηρίζοντας τις αβάσιμες, και υποσχέθηκε ο όμιλος ότι θα αναζητηθεί κάθε διαθέσιμη νομική προσφυγή για να ξεκαθαρίσει το καλό του όνομα. Να λάμψει η αλήθεια. Να λάμψει αλήθεια. Εν τούτης, αυτό το σκηνικό ήδη βλάπτει τον όμιλο και την Ινδική εθνική οικονομία. Οι μετοχές της Adani Enterprises, ναυαρχίδας εταιρείας του ομίλου, έκλεισαν με πτώση κατά 22% την Πέμπτη, την επομένη δηλαδή, και είχαν και περισσότερη πτώση στη διάρκεια της διαπραγμάτευσης και τη διάρκεια της ημέρας, αλλά κατέληξε τελικά σε μόνο 22, είχε 24 και 25%. Στο κόκκινο έκλεισαν επίσης και άλλες εταιρείες του ομίλου. Συνολικά οι εταιρείες του ομίλου Αντάνι έχασαν την Πέμπτη 34 δισεκατομμύρια δολάρια σε αγοραία αξία, μειώντας την συνδυασμένη κεφαλαιοποίηση των 10 εταιρεών στα 147 δισεκατομμύρια δολάρια. Η Adani Green Energy, που είναι αυτή η επίμαχη εταιρεία, η οποία βρίσκεται λοιπόν στο κέντρο των καταγγελιών, είπε ότι δεν θα προχωρήσει στην έκδοση ομολόγων 600 εκατομμυρίων δολαρίων που είχε ήδη προεξαγγείλει, γιατί με αυτό το κακό όνομα που έχει βγάλει τώρα δεν θα βρεθούν άνθρωποι να επενδύσουν. Έτσι φοβούνται. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Να πούμε ότι βαριά μολυβένια σύννεφα υποψίας και βεβαιότητας βαραίνουν τον όμιλο Αντάνι από το 2023, όταν η Hindenburg Research, όπως το γνωστό Zeppelin, το Hindenburg. Ναι, ο στρατάρχης. Λοιπόν, που είναι μια αμερικανική εταιρεία έρευνας επενδύσεων, δημοσίευσε μια έκθεση το 2023, στην οποία κατηγορούσε την Adani Group για δεκαετίες θρασίτατης χειραγώγησης μετοχών και λογιστικής απάτης. Τότε ο όμιλος Αντάνι κατέληξε να χάνει με 100 δισεκατομμύρια από την αξία του. Οι ισχυρισμοί τους, οποίους ο κύριος Αντάνι, όπως είπαμε, πέριψε, προκάλεσαν ένα μεγάλο ξεπούλημα στην αγορά την Πέμπτη, και τότε φυσικά και παλιότερα. Έτσι, αυτή είναι η αντίδραση στην αρχή. Και τότε είχε προκληθεί και η έρευνα από την ρυθμιστική αρχή της χρηματαγοράς της Ινδίας, Securities and Exchange Board of India, η SEBI, για να δει τι τρέχει. Υπάρχει πραγματικά χειραγώγηση των μετοχών της Adani Group? Αργότερα η Hindenburg κατηγόρησε και την επικεφαλής του SEBI, την κυρία Πούρι Μπουχ, ότι είχε δεσμούς με offshore κεφάλαια που χρησιμοποιούνται από τον όμιλο Αντάνι, ότι η ίδια η υπηρεσία έρευνας και κεφάλαια αγοράς που λέμε της Ινδίας είναι εμπλεγμένη με την Αντάνι, κάτι το οποίο και η Μπουχ και ο όμιλος Αντάνι απέρριψαν. Το κατηγορητήριο των ΗΠΑ της Τετάρτης λοιπόν είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις που έχει ποτέ αντιμετωπίσει ο επιχειρηματικός όμιλος, επαναλαμβάνω, ναυαρχίδα της ανάπτυξης της Ινδίας. Εκτός από τον Αντάνι υπάρχουν άλλοι 7 κατηγορούμενοι στο κατηγορητήριο, μεταξύ των οποίων και ένας ανιψιός του. Οι αναφορές για την έρευνα δωροδοκίας στην εταιρεία αυτή κυκλοφορούσαν εδώ και μήνες ότι θα συνέβαινε, κάποια στιγμή θα ανακοινωνόταν. Μια έρευνα η οποία συνέπεσε
με τις άλλες έρευνες του Υπουργείου Δικαιοσύνης των ΗΠΑ για τις υποθέσεις φόνων ΣΥΧ αυτονομιστών και για τις απόπειρες δολοφονιών κατά ΣΥΧ αυτονομιστών σε αμερικάνικο έδαφος. Είχαμε μιλήσει και για τον καναδικό έδαφος, για παρόμοιες απόπειρες σε καναδικό έδαφος. Είχαμε εξηγήσει και τι συνέβη στη Νέα Υόρκη σε ειδική ανασκόπηση, που ήταν απόπειρες που αποδίδονται σε πρόσωπα που ενεργούσαν κατ' εντολή πρακτόρων της Ινδίας. Οι εισαγγελείς είπαν ότι οι ΗΠΑ άρχισαν να ερευνούν την εταιρεία το 2022 και διαπίστωσαν ότι, κατά την πορεία της έρευνας, ότι παρεμποδίζονταν οι έρευνες των ΗΠΑ από τον όμιλο και από τις Ινδικές αρχές. Ισχυρίζονται στο κατηγορητήριο οι αμερικανικές αρχές ότι εκτελεστικά στελέχη του ομίλου συγκέντρωσαν πόρους και δάνεια και ομόλογα συνολικού ύψους $3 δισεκατομμυρίων, αξιοποιώντας αυτές τις δωροδοκίες. Δηλαδή επένδυσαν 250 εκατομμύρια σε δωροδοκίες και απέσπασαν με ευνοιοκρατία και με κυκλώματα $3 δισεκατομμύρια. Καλή επένδυση, θα λέει κανείς. Και σε αυτά τα $3 δισεκατομμύρια συμπεριλαμβάνονται και αμερικανικές επιχειρήσεις που εμπιστεύτηκαν τα λεφτά τους στην Adani Group, η οποία Adani Group πλάσαρε παραπλανητικές ή αναλυθείς δηλώσεις και εκθέσεις που σχετίζονται με τις πρακτικές και τις πολιτικές της εταιρείας κατά της δωροδοκίας, καθαρά χέρια κτλ. Είμαστε αξιόπιστοι και κάτι τέτοια. Σύμφωνα με τον Αμερικανό εισαγγελέα Brian Peace, ο οποίος ανακοίνωσε τις κατηγορίες δημοσίως, το κατηγορητήριο υποστηρίζει ότι οι κατηγορούμενοι ενορχίστησαν ένα περίπλοκο σχέδιο για να δωροδοκίσουν κυβερνητικούς αξιωματούχους της Ινδίας, ώστε να εξασφαλίσουν συμβόλαια από την Ινδία αξίας $1 δισεκατομμυρίων και διέδωσαν διάφορες πλάνες και ψέματα για το σχέδιο δωροδοκίας, καθώς προσπαθούσαν να αντλήσουν κεφάλαια από Αμερικανούς και διεθνείς επενδυτές που, όταν βλέπανε αυτά τα συμβόλαια να έρχονται από την Ινδία, λένε να μια ευκαιρία να επενδύσουμε τα ωραία μας λεφτάκια και να βγάλουμε κάποιες καλές αποδόσεις. Κατάλαβες πώς λειτουργεί το σύστημα. Δωροδοκείς τους Ινδούς αξιωματούχους, σου υπογράφουν συμβάσεις, λες εσύ μετά στις διεθνείς αγορές, κοιτάξτε, έχω αυτές τις καταπληκτικές συμβάσεις με την αναπτυσσόμενη Ινδία. Θέλετε να μπείτε στο μετοχικό κεφάλαιο, θέλετε να επενδύσετε? Λένε φυσικά θέλω να χώσω τα λεφτά μου εκεί πέρα, να βγάλω λεφτά κι εγώ. Αυτό συνέβαινε. Σύμφωνα με το κατηγορητήριο, δεν λέμε ότι. Έτσι γίνονται δουλίτσες. Ένα δικαστήριο θα κρίνει. Εγώ δεν παίρνω θέση. Όχι. Ο εισαγγελέας λοιπόν Brian Peace προσέθεσε ότι το γραφείο του εισαγγελέα έχει δεσμευτεί να εκριζώσει την διαφθορά στη διεθνή αγορά και να προστατεύσει τους επενδυτές από όσους επιδιώκουν να πλουτίσουν σε βάρος της ακεραιότητας των χρηματοπιστωτικών μας αγορών. Τον πιστέψαμε. Συγγνώμη κιόλας, αλλά. Προκατηλημένος μου φαίνεσαι, προκατηλημένος. Τόσο υπότιτλοι ο Αμερικανός εισαγγελέας ξαφνικά 2 μήνες πριν τη λήξη της θητείας Biden. Λοιπόν, από το 2022 τους ερευνά, τώρα αποφάσισαν να τους φέρουν στο δικαστήριο. Σε αρκετές περιπτώσεις ο Αντάνι φέρεται λοιπόν σύμφωνα με το κατηγορητήριο να έχει συναντήσει προσωπικά κυβερνητικούς αξιωματούχους και για να προωθήσει το σχέδιο δωροδοκίας που είχε, σύμφωνα με τους Αμερικανούς αξιωματούχους. Εδώ να πούμε πως η Ομοσπονδιακή Εισαγγελής στις ΗΠΑ, επειδή πολύ σωστά παρατήρησες ότι ακούγομαι κάπως ας πούμε φιλίποπτος και. Πώς το είπες? Προκατηλημένος είπα. Προκατηλημένος. Λοιπόν, να υπερασπιστώ λοιπόν, να πω ότι τους Ομοσπονδιακούς Εισαγγελείς, να πω ότι διορίζονται από τον πρόεδρο ΜΕΝ, οι Ομοσπονδιακοί Εισαγγελείς, και υπάρχουν πολλά στεγανά ανάμεσα στην εκτελεστική και τη δικαστική εξουσία στις ΗΠΑ που είναι ανεξάρτητοι. Εν τούτης, η πρώτη ρητορική καταφυγή των συνήθως ξένων κατηγορουμένων, αλλά και του Τραμπ, ίσως από τη δική τους εμπειρία των ξένων, από τις πατρίδες τους, είναι ότι προφανώς αφού διορίστηκαν οι εισαγγελείς από τον πρόεδρο, μάλλον υπηρετούν τις σκοπιμότητες του βαλγραφείου. Παίρνουν εντολές. Δεν είναι έτσι. Το Αμερικάνικο Υπουργείο Δικαιοσύνης είναι ανεξάρτητο. Εν τούτης, αυτό το αφήγημα περί, ξέρεις, ότι είμαστε εντολοδόχοι του πρόεδρου, το ενισχύει και ο Τραμπ με την μόνιμη αποδόχη γίνει αυτό. Μόνιμη αποδόση έχει γίνει αυτό το πράγμα στη ρητορική Τραμπ, ότι εκτελούσαν ας πούμε εντολές Biden όταν με διώκανε γι' αυτό και εκείνο και άλλο. Τέλος πάντων, αυτό το πράγμα πλανιέται τώρα και στην Ινδία, η οποία έχει εκραγεί, όπως καταλαβαίνεις, με αγανάκτηση. Υπάρχει όμως μια ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, επαναλαμβάνω, και ό,τι υπάρχει εκεί μέσα στο κατηγορητήριο, που δεν περιλαμβάνει τα πάντα, ένα ομοσπονδιακό κατηγορητήριο. Ένα ομοσπονδιακό κατηγορητήριο περιλαμβάνει αυτά που μπορούν να αποδειχθούν άνετα. Και κάποια άλλα αργότερα μπορούν να έρθουν με ένα δεύτερο κατηγορητήριο, το λεγόμενο superseding indictment. Εντάξει. Ένα δεύτερο αργότερα, που έχουν συλλεγεί και άλλες αποδείξεις. Το κατηγορητήριο λοιπόν κατατέθηκε λίγες εβδομάδες αφού τον Ντόναλντ Τραμπ κέρδισε τις εκλογές για το Λευκό Οίκο, και αυτός είχε δεσμευτεί να αναθεωρήσει τους μηχανισμούς, ο Τραμπ, τους μηχανισμούς λειτουργίας και τα ήθη και τις συμπεριφορές του Υπουργείου Δικαιοσύνης των ΗΠΑ, φίλος του Ναρέντρα Μόντι. Μετά τη νίκη του Τραμπ, ο Αντάνι
τον είχε συγχαρεί τον Τραμπ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με μια σειρά αναρτήσεών του και είχε δεσμευτεί ότι τώρα που θα έρθει ο Τραμπ, εγώ, ο όμιλός μου, θα επενδύσει και $10 δισεκατομμύρια στις ΗΠΑ, γιατί τα έχουμε. Να τα έχει, να τα χαίρεται. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν ο Αντάνι κατόρθωσε να αποκαταστήσει την εικόνα της εταιρείας του μετά από εκείνο το πλήγμα της Hindenburg Research και υπέγραψε πολλές συμφωνίες και δέχτηκε πολλές επενδύσεις ο όμιλός του το τελευταίο έτος και έτσι εκείνο το πλήγμα με τον καιρό θεραπεύτηκε. Αυτό είναι το δεύτερο όμως που έρχεται τώρα, μπαμ, καπάκι. Και θα είναι τώρα πιο δύσκολο να το αποτινάξει από πάνω του, ενδεχομένως, γιατί έχει και τη σφραγίδα της ομοσπονδιακής αμερικανικής δικαιοσύνης. Η αμερικανική επενδυτική εταιρεία GQG Partners LLC, η οποία έχει επενδύσει σχεδόν $10 δισεκατομμύρια στον όμιλο Αντάνι, δήλωσε ότι παρακολουθεί πλέον στενά την εξέλιξη του κατηγορητηρίου και των ερευνών και ενδέχεται να προβεί σε κάποιες κατάλληλες ενέργειες για τα χαρτοφυλάκια της, που έχει εμπιστευτεί στον όμιλο Αντάνι. Ξεκινάνε λοιπόν οι συνέπειες τώρα. Η Moody's Ratings είπε ότι το κατηγορητήριο είναι ένα πιστωτικά αρνητικό γεγονός για τις εταιρείες του ομίλου και θα αξιολογηθεί ως τέτοιο, ως αρνητικό, ως δυσμενής συνθήκη για τη φεγγιότητα του ομίλου. Η κύρια εστίασή μας, είπε η Moody's, κατά την αξιολόγηση του ομίλου Αντάνι είναι τι πρακτικές εφαρμόζει η διεύθυνση του ομίλου, αν είναι νόμιμες, θεμετές κτλ. Και η ικανότητα των εταιρεών του ομίλου να έχουν πρόσβαση σε κεφάλαια για να καλύψουν τις απαιτήσεις ρευστότητάς τους. Και κάτι τέτοιες απαιτήσεις ρευστότητας πλήττονται και η ικανότητα να συγκεντρώνει πόρους πλήττονται από τέτοιες κακές, ας πούμε, εξελίξεις που βλάπτουν την καλή φήμη της επιχείρησης. Το θέμα έχει πυροδοτήσει, όπως είπα, πολιτική θύελλα και στην Ινδία. Είναι στενός συνεργάτης του Ινδού Πρωθυπουργού Ναρέντρα Μόντι. Έχει βρεθεί αντιμέτωπος εδώ και καιρό ο Μόντι με μομφές από πολιτικούς αντιπολίτευσης που ισχυρίζονται ότι έχει μια πολύ στενή σχέση, μια αμφιγεινή στενή σχέση με τον Αντάνι, ο οποίος ο Αντάνι έχει επωφεληθεί από αυτούς τους πολιτικούς δεσμούς και παίρνει συμβάσεις. Ο αρχηγός αντιπολίτευσης, ο Ραχούλ Γκάντι, ζήτησε σε συνέντευξη τύπου να συλληφθεί ο Αντάνι και να απομακρυνθεί η επικεφαλής της Επιτροπής Κεφαλαγοράς, η κυρία Μπούχ, που είχα αναφέρει νωρίτερα, από τη θέση της ως επικεφαλής του ΣΕΜΠΗ. Κατηγόρησε μάλιστα και τον Ναρέντρα Μόντι, ο Ραχούλ Γκάντι, ότι προστατεύει τον επιχειρηματία. Ο Μόντι και η κυβέρνηση δεν έχουν σχολιάσει ακόμα το θέμα. Ο Σαμπίτ Πάτρα, ο οποίος είναι ηγέτης του κυβερνώντος κόμματος Μπαρατίγια Τζανάτα, Μπαράτ είναι το όνομα της Ινδίας, απέρριψε τις κατηγορίες εναντίον του Μόντι και είπε ότι αναπόκειται στον όμιλο Αντάνι να ξεκαθαρίσει επίσημα τη θέση του και να υπερασπιστεί εκείνος τον εαυτό του. Δεν είναι δουλειά δική μας, λέει, της κυβέρνησης. Η δικαστική έρευνα του προσέθεσε στην ανεξάρτητη Ινδική κουλτούρα δικαιοσύνη, θα πάρει από μόνη της τον δρόμο της. Δεν χρειάζεται να παρεμβαίνει η εκτελεστική εξουσία. Τα κόμματα της αντιπολίτευσης απαιτούν εδώ και καιρό μια διακομματική κοινοβουλευτική έρευνα και για τις καταγγελίες της Hindenburg Research και για τον όμιλο Αντάνι, και αναμένεται αυτή τη βδομάδα που μας έρχεται να θέσουν το θέμα όταν ξεκινήσει η πρώτη χειμερινή συνεδρίαση της Βουλής. Η οικονομία της Ινδίας είναι πολύ βαθιά συνυφασμένη με τον Αντάνι. Αυτός υποψήφιος είναι ο κορυφαίος μεγιστάνος των υποδομών της χώρας. Αυτός διαχειρίζεται 13 λιμάνια, 30% του μεριδίου αγοράς δηλαδή των Ινδικών λιμένων, 7 αεροδρόμια, 23% της επιβατικής κίνησης και τη μεγαλύτερη επιχείρηση τσιμέντου της Ινδίας με 20% έχει γούστο δηλαδή, έχει γούστο να είναι καμιά δικιά του εταιρεία που έχει αναλάβει εδώ το αεροδρόμιο στο Καστέλι που το φτιάχνουν οι Ινδοί. Έχεις δει Ινδούς? Εγώ Ινδοί σώμας ή όχι? Άμα δεν είσαι σίγουρος, κάνε το τεστ με το φακύρι. Βάλει ένα κρεβάτι με καρφιά και άμα ξαπλώσουν πάνω είναι Ινδοί. Τώρα αυτά είναι οριενταλιστικά πράγματα που λες. Τι άλλο έχει ο Αντάνι? Ναι, προχωράμε γιατί εσύ έχεις τη διάθεση να καθυστερήσουμε. Λοιπόν, όχι, θέλω να τελειώσουμε για να πάμε στην Ουκρανία λιγάκι και μετά στην Αμερική. Θα τα προλάβουμε όλα. Είναι γνωστό. Μην αγχώνεσαι, και πάντα πιάνει αυτό. Αυτή η συμβουλή πάντα πιάνει. Μην αγχώνεσαι και ξεαγχώθηκα τώρα. Στην ιστορία των συμβουλών αυτή είναι η μόνη συμβουλή που πιάνει. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, τι άλλο έχει? Έχει 6 εργοστάσια ηλεκτροπαραγωγής που καίνε άνθρακα. Είναι ο μεγαλύτερος ιδιωτικός παράγοντας στο σκηνικό διαπλοκής επιχειρηματικότητας της εξουσίας στην Ινδία. Ταυτόχρονα έχει δεσμευτεί να επενδύσει $50 δισεκατομμύρια στην ανάπτυξη με πράσινο υδρογόνο. Και διαχειρίζεται και έναν αγωγό φυσικού αερίου με 28.000 χιλιόμετρων. Επίσης, κατασκευάζει τον μεγαλύτερο δρόμο ταχείας κυκλοφορίας της Ινδίας και ανοικοδομεί τις μεγαλύτερες παραγκουπόλεις της Ινδίας. Αυτό σημαίνει είναι ένας μεγιστάνας με επιρροή
κοινωνικού πλέον χαρακτήρα σε πολλά εκατομμύρια του ινδικού πληθυσμού. Απασχολεί 45.000 άτομα στον όμιλό του, αλλά τα έργα και οι δραστηριότητες του ομίλου επηρεάζουν εκατομμύρια. Αυτός ο οποίος ανοικοδομεί τις Παραγκουπόλεις και λύνει αυτό το κοινωνικό ζήτημα, είναι γνωστό ότι ο Ναρέντρα Μόντι ως δημαγωγός θέλει να δείχνει στον λαό ότι παράγει και κοινωνικό έργο. Οι παγκόσμιες φιλοδοξίες του καλύπτουν επίσης τα ανθρακοριχεία στην Ινδονησία και την Αυστραλία και κάποια έργα υποδομής στην Αφρική, για τα οποία θα μιλήσω αμέσως παρακάτω. Το χαρτοφυλάκιο του Αντάνη είναι προσαρμοσμένο πλήρως στις προτεραιότητες, αναπτυξιακές προτεραιότητες της πολιτικής Μόντι για την Ινδία, για το μέλλον της Ινδίας, υποδομές, ΑΠΕ κτλ., περιβαλλοντικά καθαρή ενέργεια και όλα αυτά. Έχει προοδεύσει πάρα πολύ, έχει γνωρίσει μεγάλη προκοπή ο όμιλός του, παρά τους επικριτές που χαρακτηρίζουν την επιχειρηματική του αυτοκρατορία ως το προϊόν ενός καπιταλισμού της ευνοιοκρατίας, που επισημαίνουν τους στενούς δεσμούς με το Μόντι. Κατάγονται και ήδη από τον Γκουτζαράτ, εκεί γνωρίστηκαν. Το Γκουτζαράτ είναι μια επαρχία της Ινδίας, ένα κρατήδιο της Ινδίας. Τα είχαμε αναφέρει σε παλιότερες ανασκοπήσεις στον Γκουτζαράτ. Κοντοχωριανή δηλαδή. Ναι, ήταν εκεί πρωθυπουργός ο Μόντι. Πρωτογενή πρωθυπουργός στην Ινδία. Και είχε πολύ καλές σχέσεις από τότε. Είναι μια πολύ μεγάλη υπόθεση αυτή. Προς το παρόν, η άντληση κεφαλαίων από το εσωτερικό θα είναι μια πρόκληση για τον Αντάνη. Η αντίδραση της αγοράς δείχνει αυτή τη στιγμή ότι αντιλαμβάνονται ότι αυτή η υπόθεση με το κατηγορητήριο το αμερικάνικο είναι σοβαρό πλήγμα. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί το πράγμα, ιδίως με τον εξωτερικό δανεισμό, με τη συγκέντρωση δηλαδή κεφαλαίων από το εξωτερικό. Στο εξωτερικό, μια και είπα εξωτερικό, ήδη υπάρχουν μεγάλες συνέπειες. Ο πρόεδρος Βίλιαμ Ρούτο της Κένιας ανακοίνωσε αμέσως πως ακυρώνει 2 μείζονες συμφωνίες με τον όμιλο Αντάνη σε έκτακτο διάγγελμά του την Πέμπτη, λέγοντας πως η ακύρωση αυτή έρχεται έπειτα από τη νέα πληροφόρηση που έλαβε από τις υπηρεσίες έρευνας και πληροφορίας της Κένιας, αλλά και από τους διεθνείς εταίρους της Κένιας, εννοείται εδώ πέρα τις ΗΠΑ και το Ομοσπονδιακό Κατηγορητήριο της Τετάρτης. Ο όμιλος Αντάνη πρόκειται να επενδύσει $1,85 δισεκατομμύρια στο κύριο αεροδρόμιο της Κένιας, το Τζόμο Κενιάτα International Airport, προκειμένου να εξασφαλίσει μια σύμβαση διαχείρισης και εκμετάλλευσης του αεροδρομίου για 30 χρόνια. Αν σου θυμίζει κάτι αυτό που έλεγες πριν από λίγο. Και μια δεύτερη σύμβαση ήταν να κλείσει μια συμφωνία $736 εκατομμυρίων με το Υπουργείο Ενέργειας της χώρας, της Κένιας, για την κατασκευή ενεργειακού δικτύου. Τα δύο αυτά projects ήταν ήδη εξαιρετικά αντιδημοφιλή στην Κένια, είχαν κατέβει και τα συνδικάτα σε απεργίες κτλ. Γιατί φοβούνται να μην τυχόν οι Ινδοί απολύσουν το προσωπικό του αεροδρομίου. Ο πρόεδρος Ρούτο υποσχέθηκε να αναλάβει σοβαρές δράσεις για την πάταξη της διαφθοράς, έπειτα από τις διάχυτες αιτιάσεις τόσων μηνών για διαφθορά στελεχών της κυβέρνησης από τον όμιλο Αντάνη, και να αναζητήσει εναλλακτικούς εταίρους για τις ενεργειακές συμφωνίες της Κένιας και για τη διαχείριση του αεροδρομίου. Ακολούθως και στο Μπαγκλαντές, το οποίο είναι επιχειρηματικά είναι ένα προτεκτοράτο της Ινδίας του Μόντι. Και στο Μπαγκλαντές πάτησαν ένα μια παύση στη διαπραγμάτευση παρόμοιων συμφωνιών με τον όμιλο Αντάνη. Προσφάτως ο όμιλος Αντάνη έκλεισε με τις ΗΠΑ μια συμφωνία για ένα μεγάλο λιμενικό project στη Σρι Λάνκα, μαζί, ο όμιλος Αντάνη και οι ΗΠΑ. $500 εκατομμύρια. Δηλαδή το αμερικανικό δημόσιο, τώρα το λέμε οι ΗΠΑ. Αμερικανικοί όμιλοι. Έτσι, εντάξει. Και παρά το κατηγορητήριο αυτό, τέτοια deals εκτιμάται πως φανερώνουν την προθυμία των ΗΠΑ να διατηρήσουν ισχυρές συνεργασίες με την Ινδία. Τα έχουμε δει και τα ανοίγματα, τα μετριασμένα ανοίγματα Biden προς τον Ναρέντρα Μόντι, και να διατηρήσουν λοιπόν συνεργασίες και να εμπλακούν οι ΗΠΑ με την Ινδία. Στην παρούσα φάση εκτιμάται ότι τέτοιες πρωτοβουλίες, όπως ας πούμε η δικαστική έρευνα για τις απόπειρες δολοφονιών των Σιχ αυτονομιστών, ή τώρα αυτό που συνέβη, λειτουργεί σαν το μαστίγιο, ας πούμε, μετά το καρότο, το επενδυτικό καρότο των ΗΠΑ. Μια καρότο λοιπόν με τις επενδύσεις και τις κοινοπραξίες, μια μαστίγιο με αυτές εδώ τις διώξεις, οι οποίες στρέφονται σε πολύ κοντινά πρόσωπα του Μόντι. Πρόσωπα που εκφράζουν τέλος πάντων το αναπτυξιακό όραμα του Μόντι για την Ινδία. Υπάρχουν εκτενείς όμως και πολυεπίπεδες επιχειρηματικές συνεργασίες, αυτή η εταιρικότητα που αναμένεται ότι θα ενισχυθούν με τον συνεργασίες, θα ενισχυθούν στα χρόνια του Τραμπ που έρχεται τώρα. Ενδεχομένως μάλιστα ο Τραμπ να αφήσει αυτή την υπόθεση να σβήσει, και ούτε και τώρα άλλωστε έχει εκδοθεί έχει ζητηθεί η έκδοση του Μόντι στις ΗΠΑ για να δικαστεί, και υπενήσεται όλο αυτό το παράδειγμα των μηνών που ακολούθησαν την έκθεση Hindenburg κατά του ομίλου Αντάνη, που θεραπεύτηκε μετά από λίγο καιρό η βλάβη. Υπενήσεται ότι οι επενδυτές και οι τράπεζες
όπου μυρίζονται ευκαιρία για χρήμα θα πάνε, ό,τι και να συμβεί. Και ότι μετά από το πρώτο σοκ συνέρχονται και συνεχίζουν να επενδύουν τα χρήματά τους. Η αντίδραση Ρούτο από την Κένια ενδεχομένως να σχετίζεται με κάποια πολιτική εντολή που έλαβε από τις ΗΠΑ, γιατί ξέρουμε ότι η Κένια είναι στρατηγικός εταίρος των ΗΠΑ και πολύ πρόσφατα υπήρξε μια στρατηγική εταιρική σχέση με τις ΗΠΑ. Πολύ σωστά. Αλλά οι ιδιώτες επενδυτές δεν θα αποστρέψουν αυτή τη στιγμή το βλέμμα από τον όμιλο Ντάνι. Φεύγουμε από εδώ. Στα 5 λεπτά πριν το διάλειμμά μας θα πούμε 5 πράγματα για την. Θες κάτι να ρωτήσει γι' αυτό? Όχι. Δεν θέλω. Να πούμε κάτι. Λοιπόν, τι έγινε λοιπόν στην Ουκρανία. Τι έγινε στην Ουκρανία. Την Τετάρτη λοιπόν είχαμε την Τετάρτη μια διάχυτη είδηση που είχε κυκλοφορήσει στο Κίεβο, και αυτό μάλλον σχετιζόταν με ψυχολογικό πόλεμο παραπληροφόρησης από τη Ρωσία, ότι θα υπάρξει ένα πολύ σπουδαίο αεροπορικό χτύπημα στο Κίεβο. Και είχαν κλείσει ορισμένες πρεσβείες, η Αμερικάνικη, η Ελληνική, η Ιταλική. Τελικά τα ξημερώματα της Πέμπτης η Ρωσία βομβάρδισε τον Δνίπρο, που είναι μια πόλη πάνω στο Δνίπρο, το λέει και το όνομά της, τον Δνίπρο με 7-8 πυράβλους υπερηχητικούς, Κινζάλ πυράβλους 2 τύπων και έναν καινούριο πύραυλο που για ένα διάστημα κάμποσων ωρών μέχρι το μεσημέρι η κυβέρνηση του Κιέβου και ο Ζελένσκι έλεγαν ότι είναι χρήση, και μάλιστα ιστορικά η πρώτη χρήση διυπηρωτικού βαλιστικού πυράβλου, ICBM. Οι διυπηρωτικοί βαλιστικοί πύραυλοι δεν έχουν χρησιμοποιηθεί ποτέ σε πολεμικά συμφραζόμενα. Έχουν γίνει μόνο δοκιμές. Και έχουν βελληνικές πάνω από 5.500 χιλιόμετρα. Φαίνεται όμως ότι από πολύ νωρίς, δηλαδή και οι Βρετανοί και οι Αμερικάνοι και οι άλλοι λέγανε ότι δεν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά αυτός ο πύραυλος που έπεσε. Και σαν να υπονοούσαν ότι παρακολουθούμε τη βάση των Ρώσων στο Αστραχάν, την ύποπτη αυτή βάση, και δεν είδαμε να καταξεύεται ICBM, διυπηρωτικός βαλιστικός πύραυλος. Μήπως είναι κάτι άλλο, λέγανε στο Κίεβο, και το Κίεβο επέμενε και έλεγε τουλάχιστον έχει τα χαρακτηριστικά τέτοιου πυράβλου. Άλλαζε το story. Τελικά αποδείχθηκε ότι είναι ένας καινούριος πύραυλος που λέγεται Ορέσνικ. Ορέσνικ σημαίνει φουντουκάκι στα ρώσικα. Φουντουκάκι. Μικρό φουντούκι. Ωραία είναι το φουντούκι. Να πω μόνο για το πύραυλο, δεν ξέρω αν το έχεις βέβαια στο πρόγραμμά σου να το πεις, ότι είναι ένας πύραυλος που δεν έχει τεθεί σε μαζική παραγωγή ακόμα. Είναι σε περιορισμένη, σε αρχική παραγωγή. Μόνο λίγα πρωτότυπα έχουν παραχθεί. Και μάλιστα το εντυπωσιακό είναι ότι έχει ολοκληρωθεί αυτή η ανάπτυξη το 2012. Δηλαδή έχουν περάσει 12 χρόνια και ακόμα δεν έχει μπει σε μαζική παραγωγή. Όλα αυτά που λες είναι σωστά. Τουλάχιστον αυτές είναι εκτιμήσεις των δυτικών υπηρεσιών πληροφοριών. Ότι πρόκειται για έναν πειραματικό, έτσι τον χαρακτήρισε, πειραματικό πύραυλο και ο Τζέικ Σάλιβαν, ο σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του. Δεν ξέρουμε πόσους τέτοιους έχουν. Handful, είπε, μια χούφτα εξ αυτών. Φανερώνει όμως συμβολικά, γιατί ακολουθήθηκε αυτή η πράξη από ένα βραδινό έκτακτο διάγγελμα του Πούτιν, φανερώνει ότι η Μόσχα είναι διατεθειμένη να χρησιμοποιήσει καινούρια όπλα, επικίνδυνα όπλα, ικανά να φέρουν και πυρηνική κεφαλή, και άλλωστε το είπε ξεκάθαρα ο Πούτιν, ο οποίος ανακοίνωσε μέσα στη βδομάδα και την αναθεώρηση, την επισημοποίηση μάλλον της αναθεώρησης του πυρηνικού δόγματος της Ρωσίας, ότι είμαστε σε θέση να πλήξουμε ευρωπαϊκές πρωτεύουσες των συμμάχων, δηλαδή που έχουν εταιρική και συμμαχική σχέση και στηρίζουν τον Ουκρανικό αγώνα. Το είπε ξεκάθαρα στο διάγγελμά του. Και η αναθεώρηση μάλιστα του πυρηνικού δόγματος λέει ότι η Ρωσία νομιμοποιείται να βάλει με πυρηνικά όπλα μη πυρηνικές δυνάμεις, οι οποίες δέχονται τη συνδρομή πυρηνικών δυνάμεων αντιπάλων της Ρωσίας, δηλαδή φωτογραφίζει την Ουκρανία ουσιαστικά, αλλά και εκείνες τις χώρες που στηρίζουν την άλλη επιτιθέμενη χώρα, δηλαδή την Ουκρανία εννοεί. Δηλαδή, ποιες είναι αυτές οι χώρες, το ΝΑΤΟ, δικαιολογούμαστε να το κάνουμε αυτό. Αν λέει δεχτεί η Ρωσία πλήγματα στο δικό της ρωσικό έδαφος, αλλά και στο έδαφος συμμάχων και εταίρων και εξαρτημένων χωρών, όπως είναι για παράδειγμα η Λευκορωσία, η οποία έχει συμβληθεί σε μια ένωση, κρατική ένωση με τη Ρωσία. Οπότε έχουμε αυτές τις συμβολικές κινήσεις μέσα στη βδομάδα. Έχουμε την αναθεώρηση του πυρηνικού δόγματος που λέει μπορούμε να πλήξουμε και την Ουκρανία, μόνο ότι δεν είναι πυρηνική δύναμη και δεν δεχόμαστε πυρηνική απειλή από την Ουκρανία απευθείας, αλλά επειδή δέχεται βοήθεια από πυρηνικές δυνάμεις που είναι ανταγωνιστικές προς εμάς, αλλά μπορούμε να πλήξουμε σύμφωνα με το δικό μας δόγμα, δεν χρειάζεται να δώσουμε λογαριασμό σε κανέναν, δηλαδή νομιμοποιούμαστε να τους πλήξουμε και τους συμμάχους της Ουκρανίας, άμα θέλουμε. Έτσι εκλήφθηκε άλλωστε αυτή η υπόθεση, ότι ήταν στο συμβολικό επίπεδο περισσότερο παρά στο επίπεδο
το τακτικό ή το στρατηγικό. Μέσα στη διάρκεια της εβδομάδας, δηλαδή την Κυριακή, είχαμε και την ανακοίνωση από τον Biden ότι δίνει επιτέλους την άδεια στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει αμερικανικής κατασκευής βαλιστικούς πυράβλους, δηλαδή τους ATACMS, ξέρω εγώ, και ταυτόχρονα οι Γάλλοι και οι Βρετανοί, χωρίς να το πούν expresses verbis, υπονόησαν ότι επιτρέπουν κάτι τέτοιο για τους δικούς τους πυράβλους Cruise, τους Storm Shadow και τους Scalp, που και αυτό δεν είναι από μόνο του game changer, δεν αλλάζει τα πράγματα, γιατί το έχουμε ξαναπεί ότι όταν παραχωρείται ένα δυτικό όπλο στην Ουκρανία έρχεται με μια μεγάλη καθυστέρηση και θα ήταν καλό να υπάρχουν, για να έχει μεγάλη στρατηγική σημασία η χρήση ενός καινούριου όπλου, ξέρω εγώ, άρματα μάχης, θωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, ελικόπτερα αεροπορία στρατού, αεροπλάνα όπως δόθηκαν τα F-16, πύραυλοι με HIMARS, οι πύραυλοι που εκτοξεύονται από αεροσκάφη κτλ. Όλα αυτά θα πρέπει να το δει την ίδια στιγμή για να έχουν αποτέλεσμα. Γιατί το ΝΑΤΟ πολεμάει με το λεγόμενο Combined Arms Maneuver, δηλαδή με λιγμούς συνδυασμένων όπλων. Τώρα εμείς θα δίνουμε ένα-ένα από μόνο τους. Πάμε στο διάλειμμα μας και κλείνουμε αυτό. Μπορούμε να περάσουμε στην Αμερική. Ναι. Πάμε διάλειμμα. Radio Me 88,4. Εμένα που λες μέχρι σήμερα το πρωί με ρωτάγανε εάν θα γίνει πυρηνικό ολοκαύτωμα ή αν θα τη βγάλουμε καθαρή. Τι λέει η κρυστάλλινη σφαίρα σου? Εγώ είπα, παιδιά, έχω εμπιστοσύνη στον πρόεδρο Πούτιν, είναι ψύχρεμος. Λοιπόν, τις τελευταίες 8 εβδομάδες. Γιατί γελάς, Αντώνη, γιατί γελάς? Το σημειώνω. Συγγνώμη, Στέλιο. Τις τελευταίες λοιπόν 8 εβδομάδες τουλάχιστον υπάρχει μια πολύ μεγάλη δυσκολία των Ουκρανών να ανταποκριθούν στις μικρές αλλά σταθερές ρωσικές προελάσεις σε όλο το μήκος, κυρίως στην Ανατολική Ουκρανία. Υπάρχουν πολύ μεγάλες βέβαια ρωσικές απώλειες. Το ξέρουμε αυτό και από δημόσιες τοποθετήσεις Βρετανών αξιωματούχων, όπως του Υπουργού Χίλι, Υπουργού Άμυνας στη Βουλή, ότι έχουν τουλάχιστον 1.500 νεκρούς οι Ρώσοι την ημέρα, νεκρούς και τραυματίες. Εν τούτης προωθούνται. Και η αλήθεια είναι ότι λαμβάνουμε, όπως είπε και ο Υπουργός Χίλι, ο Βρετανός, στην αρμόδια Επιτροπή Άμυνας του Βρετανικού Κοινοβουλίου, λαμβάνουμε αναφορές που φανερώνουν ότι το μέτωπο στην Ουκρανία είναι πιο εξασθενημένο από ποτέ αυτές τις τελευταίες 1.003 μέρες. Και ότι ενδέχεται να σπάσει από στιγμή σε στιγμή σε κάποιο σημείο και να υπάρχουν προβλήματα. Οπωσδήποτε η παραχώρηση ενός τέτοιου όπλου και της δυνατότητας δηλαδή να χρησιμοποιηθεί αυτό το όπλο, γιατί οι πύραυλοι, οι ATACMS και οι Storm Shadow ή η γαλλική Scalp, άθροισμα υποθέτουμε ότι είναι γύρω στους 200 το πολύ, συσσωρεύονταν για μήνες νωρίτερα, από πέρσι τα είχαμε πει αυτά. Όμως αυτό που δεν είχαν δώσει οι Αμερικανοί ήταν τη δυνατότητα αυτοί οι πύραυλοι να λάβουν δορυφορικά δεδομένα από δυτικούς δορυφόρους για να ξέρεις πρώτα τους κατευθύνεις κιόλας. Δεν τους πετάγεις, δεν τους εκτοξεύσεις στο γάμο του Καραγκιόζη. Και αυτό συνέβη και για πρακτικούς λόγους, για να δοθεί η δυνατότητα στους Ρώσους να αποσύρουν επισφαλείς υποδομές τους από την ακτίνα δράσης των Αμερικανών, ούτως ώστε ότι καταστραφεί να μην τους οδηγήσει τους Ρώσους υποχρεωτικά σε μεγαλύτερη κλιμάκωση, να σφίξουν το δόντι για να το δεχτούν, ότι δεν χάσαν και κάτι πολύ σημαντικό. Από την άλλη μεριά, χάθηκαν πολύτιμοι πόροι, όπως είναι ο πόρος του χρόνου, είναι resource ο χρόνος, και χάθηκε αυτό και έχει βρεθεί σε πολύ δύσκολη θέση αυτή τη στιγμή η Ουκρανία. Αυτή τη στιγμή, από τα 60 δισεκατομμύρια που ενέκρινε πέρσι ο Μάικ Τζόνσον στη Βουλή των Αντιπροσώπων και είχε τότε προκαλέσει και την μήνυ του Τραμπ, έχουν απομείνει 9 δισεκατομμύρια δολάρια μέχρι τον Απρίλιο του 2025 να διατεθούν, ας πούμε μέχρι τις 20 Ιανουαρίου καλύτερα, να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Και ξεκινάει πάλι ο Λευκός Οίκος να προωθεί πακέτα αμυντικής στήριξης. Έχει στείλει ήδη 2 τέτοια πακέτα το τελευταίο 15ημερο. Προχθές εξήγηλε ακόμα ένα, 275 εκατομμύρια δολάρια. Είναι αυτά τα παραδοσιακά πακέτα, τα PDA, Presidential Drawdown Authority, που έχει κυρίως πυράβλους για την αναγόμωση των HIMARS, έχει οβίδες κάθε λογιών, κυρίως όλμους, επίσης τις αμφιλεγόμενες νάρκες κατά προσωπικού, οι οποίες όμως είναι αμερικανικής κατασκευής, είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι πολύ... Τι είναι αυτές οι νάρκες? Αυτές οι νάρκες δεν είναι σαν τις παραδοσιακές που βλέπουμε σε χώρες του τρίτου κόσμου και ακόμα τις μαζεύουμε και ακόμα αγροτηριάζονται άνθρωποι. Έχουν
μια ηλεκτρική μπαταρία μέσα και ρυθμίζονται για να, όταν στρώνει στο ναρκοπαίδιο, ρυθμίζονται για να είναι ενεργές, ξέρω εγώ, από 4 ώρες έως 4 εβδομάδες. Μετά από την παρέλυση αυτού του χρόνου απενεργοποιούνται. Οι νάρκες αυτές είχαν ήδη σταλεί από εβδομάδες σε κάποια λιμάνια, παραδουνάβια λιμάνια της Ρουμανίας και περίμεναν. Θα βοηθήσουν την Ουκρανία να στρώσει κάποια ναρκοπαίδια και έτσι να κάνει αυτό που λέμε area denial, απαγόρευση εδάφους για έκταση. Και καθυστερεί πάρα πολύ η προώθηση του αντιπάλου. Ναι. Και είναι σε πολύ κρίσιμη φάση ο εκτός κι αν, συγγνώμη να βάλω μια υποσημείωση εδώ, εκτός κι αν η διοίκηση του αντιπάλου δεν ενδιαφέρεται για τις ανθρώπινες απώλειες. Ναι, και επίσης διαθέτει και ορισμένα άρματα μάχης τροποποιημένα που έχουν μπροστά εκείνο το ειδικό, σαν οδοστρωτήρας, ένα ειδικό εξάρτημα που ανοίγει μεγάλες ζώνες. Άρματα διάνοιξης ναρκοπαιδίων λέγονται αυτά. Μέσα σε ναρκοπαίδια. Σημασία έχει ότι δίνονται σιγά σιγά, όμως άργησε πάρα πολύ η κυβέρνηση Biden να τα δώσει αυτά και έπρεπε να περιμένει τις εκλογές. Δεν είναι υποψία, δεν είναι συνωμοσιολογία. Γνωρίζουμε και από αναρτήσεις του κύκλου Τραμπ ότι στη συνάντηση 2 ώρων ανάμεσα στον Biden και τον Τραμπ στον Λευκό Οίκο, ο Τραμπ δεν αντιτάχθηκε, αλλά συνένεσε στο να δοθεί αυτή η άδεια χρήσης αμερικανικών πυράβλων σε ρωσικό έδαφος, η οποία όμως άδεια δόθηκε με κάποια προϋπόθεση. Δεν είναι σε κάθε. Βλέπω κάτι ωραίους χάρτες που δείχνουν, ξέρω εγώ, να φτάνουν οι πύραυλοι μέχρι το Σμολένσκ κτλ. Όχι. Η Αμερική έδωσε άδεια για χρήση αμερικανικών πυράβλων ATACMS γύρω από τη ζώνη, την λεγόμενη εξέχουσα του Κούρσκ. Και να πλήττουν με αυτούς τους πυράβλους ρωσικές και βόρειο-κορεατικές θέσεις όπως αρχηγεία, αποθήκες πυρομαχικών, command and control και τέτοια πράγματα. Γιατί υπάρχουν τουλάχιστον 10.000 εκεί Βόρειο-Κορεάτες στους 50.000 που έχουν μαζευτεί από τους Ρώσους για την ανακατάληψη της εξέχουσας του Κούρσκ. Οι Βορειοκορεάτες επίσης αυτές τις μέρες γνωρίζουμε ότι τους τελευταίους 8 μήνες έχουν λάβει 1,1 εκατομμύριο βαρέλια αργού πετρελαίου από τη Ρωσία. Παραβιάζει λοιπόν το μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, η Ρωσία παραβιάζει την απαγόρευση τους περιορισμούς τέλος πάντων στην προμήθεια αργού πετρελαίου στην Βόρεια Κορέα. Είναι για 500.000 βαρέλια ετησίως. Μέσα σε 8 μήνες μόνο η Ρωσία έχει παράσχει μέσα από βόρειο-κορεατικά τάνκερς, τα οποία πηγαίνουν άδεια σε ρωσικό λιμάνι και φεύγουν γεμάτα. Έχει παραβιάσει λοιπόν κατά το διπλάσιο. Και αυτά όλα αποτελούν εκδήλωση και εφαρμογή ουσιαστικά αυτής της συνθήκης αμυντικής συνδρομής που έχουν υπογράψει το καλοκαίρι ο Πούτιν με τον Κιμ. Ανταλλαγή όπλων και προσωπικού έως 80.000 Βορειοκορεάτες, λέει, μπορεί, σύμφωνα με το σύμφωνο αυτό που έχουν υπογράψει, να στείλουν οι Βορειοκορεάτες στο πλευρό των Ρώσων. Το οποίο εκνευρίζει λίγο και το Πεκίνο. Εκνευρίζει και το Πεκίνο λίγο όλο αυτό. Εκνευρίζει και το Πεκίνο. Προς το παρόν είναι περίπου 11.200. Από 10.000 έως 11.200 είναι οι Βορειοκορεάτες. Οι Βορειοκορεάτες έχουν ένα πλεονέκτημα στην Ρωσία. Άμα πας να παρακολουθήσεις τηλεφωνικές συνομιλίες τους, δεν καταλαβαίνεις τι λένε. Γιατί δεν μιλάνε Ρώσικα, μιλάνε Βορειοκορεατικά. Περίεργο. Και επίσης, οπότε είναι λίγο δύσκολο για τις υπηρεσίες πληροφοριών να τους παρακολουθήσουν. Εδώ πρέπει να μπει AI να συνεργαστεί. Επίσης, οι Βορειοκορεάτες ενδέχεται να είναι και λίγο πιο άγριοι στις συμπεριφορές τους. Έχουν άλλα στρατιωτικά ήθη ενδεχομένως. Σημασία ότι καλύπτουν κάποια ανάγκη των Ρώσων. Έχω δει και κάτι βιντεάκια που κυκλοφορούν από Ρώσους στο μέτωπο, οι οποίοι μιλάνε έκπληκτοι για τα ήθη γενικώς των Βορειοκορεατών. Ένας είχε κάνει ένα βιντεάκι που είχε ανακαλύψει ότι τρώνε κονσέρβες για σκύλους. Ναι, ούτως ή άλλως να πούμε ότι οι Ρώσοι έχουν μια συμπεριφορά ανωτερότητας και υπεροχής έναντι κάθε άλλο έθνος, αλλά τους βλέπουν κάπως έτσι περιφρονητικά. Οπότε ακόμα και αν δεν αληθεύει κάτι τέτοιο, είναι κάτι που θα μπορούσαμε να το ακούσουμε, γιατί υπάρχουν ορισμένα στερεότυπα και μέσα στα αλλογραφικά στερεότυπα το διατροφολόγιο είναι από αυτά τα οποία πάντοτε χρησιμοποιεί κάποιος για διάφορα πεζορατίβ σχόλια. Βρίσκεται λοιπόν σε μια πολύ δύσκολη θέση
η Ουκρανική εκστρατεία, η Ουκρανική άμυνα. Θα έλεγα στο μέλλον, ελπίζω να μας δοθεί ευκαιρία να μιλήσουμε περισσότερο γι' αυτό σε κάποιες ανασκοπήσεις ή σε κάποια ειδική εκπομπή. Θα έλεγα να μην βιάζονται όσοι λένε για την επομένη της ανάληψης από τον Τραμπ ότι θα αλλάξουν τα πάντα και ότι τελείωσε ο πόλεμος, διότι ας πούμε εχθές ενέκρινε η Ουκρανική Βουλή 54 δισεκατομμύρια δολάρια προϋπολογισμό, αμυντικό προϋπολογισμό, και την προηγούμενη μέρα η Ρωσική Δούμα αύξησε κατά 30% των αμυντικών δαπανών της Ρωσίας για το επόμενο έτος. Οπότε ας μην βιάζονται να πούνε ότι πραγματικά αυτό που συμβαίνει τέλος πάντων αυτή τη στιγμή είναι ότι υπάρχει μια προετοιμασία και των δύο πλευρών και της Ευρώπης. Προσπαθεί να βρει η Ευρώπη τα πατήματά της να προετοιμαστεί αμυντικά για την επόμενη μέρα, όποιες έκβασεις προκύψει τέλος πάντων στον ρωσικό πόλεμο της Ουκρανίας, με δαπάνες. Ήδη ο Τραμπ ζητάει 3% δαπάνες τώρα για τις ανάγκες της άμυνας από το ΝΑΤΟ. Ναι. Και μιλώντας για τον Τραμπ και για τις τοποθετήσεις του, να κλείσουμε την εκπομπή μας, αν θέλεις, σήμερα με αναφορές στα στελέχη και στην οικονομική πολιτική που αναμένουμε. Βέβαια, πρέπει. Πολύ σύντομα για την οικονομική πολιτική. Εγώ θα έλεγα μήπως να ξεκινήσουμε από τα στελέχη, γιατί την οικονομική πολιτική έχουμε περισσότερη ελευθερία να την σχολιάσουμε σε επόμενη ανασκόπηση. Αλλά ό,τι θες εσύ. Πολύ καλή η πρότασή σου είναι αυτή, αλλά θα προχωρήσουμε με την οικονομική πολιτική. Διότι. Λοιπόν. Να πω το εξής, πολύ σύντομα. Πώς θα χρηματοδοτηθεί η ανάπτυξη των ΗΠΑ? Είτε με δημοσιονομικό άνοιγμα, με δανεισμό δηλαδή και αύξηση του χρέους και μεγάλα προγράμματα δημόσιων επενδύσεων, το οποίο κανείς δεν το θέλει, ούτε ο Τραμπ ούτε η Κάμαλα Χάρις το ήθελε, είτε με κάτι το οποίο το είχε ξεκινήσει ήδη ο Τραμπ και ήταν η πάγια τακτική των ΗΠΑ τα τελευταίες 4 δεκαετίες. Από τις αρχές της δεκαετίας του 80, Ρόναλντ Ρέγκαν, και στο Ηνωμένο Βασίλειο η Μάργαρετ Θάτσερ, μέχρι και την ολοκλήρωση της θητείας Κλίντον, στις Ηνωμένες Πολιτείες σταδιακά απορριθμίστηκε το πλαίσιο που κανόνιζε τη συμπεριφορά των τραπεζών όσον αφορά τον δανεισμό των επιχειρήσεων. Απορριθμίστηκε σε βαθμό να φτάσουμε το 2008 στο κράχ, χρηματοπιστωτικό κράχ. Αυτό το πράγμα το είχε εφαρμόσει, δηλαδή τότε το είχαν εφαρμόσει οι ΗΠΑ, το εφάρμοσε και στα 4 χρόνια της θητείας του Τραμπ σε μικρότερη έκταση. Είχε απορριθμίσει τις τράπεζες, τις περιφερειακές τράπεζες, και είχαμε με 3 χρόνια αργότερα στην κυβέρνηση Biden, είχαμε μιλήσει τότε για αυτές, 3 χρόνια Biden, κάποιες πτωχεύσεις ορισμένων περιφερειακών τραπεζών, Σαν Φρανσίσκο κτλ. Θυμάσαι Silicon Valley Bank και κάτι τέτοιο. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή το κράτος δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει άλλο την ανάπτυξη του κράτους, την ανάπτυξη της οικονομίας, ακόμα δηλαδή και τα διακομματικά νομοθετήματα της εποχής Biden εν μέρει χρηματοδοτούνται το κράτος, τα υπόλοιπα είναι ιδιωτική, το μεγαλύτερο μέρος είναι ιδιωτική χρηματοδότηση, θα στραφεί σε μια απορρίθμιση, έτσι πιστεύουμε. Δεν είμαστε σίγουροι, το εκτιμάμε. Θα στραφεί σε μια απορρίθμιση των τραπεζών για να επιτραπεί με πιο άνετη χρηματοδότηση από τις τράπεζες της ιδιωτικής επιχειρηματικότητας, που θα οδηγήσει στην ανάπτυξη. Αυτό το βλέπουμε από τις επιλογές ορισμένων προσώπων. Ακόμα δεν έχει επιλέξει τον Υπουργό Οικονομικών του, αλλά από δηλώσεις που λέμε, για παράδειγμα, ότι θέλει να βάλει κάτω από τον έλεγχο της κυβέρνησης ξανά τη Fed, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνει. Και ο Τζερόμ Πάουλ δεν είναι υποχρεωμένος να παραιτηθεί ούτως ή άλλως ό,τι εντολή και να λάβει από τον Αμερικανό πρόεδρο. Αυτό σημαίνει ότι αν τυχόν οι ΗΠΑ για να χρηματοδοτήσουν την ανάπτυξή τους επιτρέψουν τη χαλάρωση και πάλι των κανονισμών των τραπεζών, κάτι το οποίο υπενήχθηκε και η Ρέιτσελ Ρίβς, η καγκελάριος, δηλαδή η οικονομική υπουργός του Ηνωμένου Βασιλείου, ότι είπε την περσμένη εβδομάδα 2-3 φορές είπε: οι τράπεζες, οι κακομοίρες τις έχουμε πάρα πολύ περιορισμένες. Πρέπει να τους δώσουμε μεγαλύτερη άνεση να μπορούν να επενδύσουν. Να δώσουν χρήματα, λέει, στην αγορά. Το λέμε αυτό. 15 χρόνια τώρα, μετά το 2008, αυτή την ταλαιπωρία περνάμε. Οπότε θα πρέπει η Δύση και συνολικά, λέει, και οι ΗΠΑ και η Ευρώπη, αυτή είναι η νέα νόρμα μάλλον που έρχεται, να αποδεχθεί ότι η ανάπτυξη με κρατικές δαπάνες, με κρατικό ομολογιακό δανεισμό δεν μπορεί να γίνει άλλο στην Δύση, και θα πρέπει να απελευθερωθεί με κάποιο τρόπο το κανονιστικό πλαίσιο για τον τραπεζικό δανεισμό των επιχειρήσεων. Αυτό σημαίνει ότι σε μερικά χρόνια θα έχουμε πάλι ζητήματα με πτωχεύσεις τραπεζών, bailout και όλα αυτά. Πόσα μερικά χρόνια?
το παράδειγμα της πρώτης θητείας Τραμπ, απορρίθμιση των τραπεζών, των περιφερειακών στην αρχή τραπεζών πειραματικά, μέσα σε 3 χρόνια έδωσε κάποια πτώχευση ορισμένων περιφερειακών τραπεζών. Είχαμε μιλήσει τότε, δεν τα ξαναλέμε. Οπότε, αν αυτό το πράγμα γενικευτεί περισσότερο, μπορεί να, ξέρω εγώ, μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 30, μέχρι το τέλος της δεκαετίας του δική μας, μέχρι το 2030-2032, ξέρω εγώ, να έχουμε πάλι προβλήματα. Να θυμίσω ότι εκείνη την περίοδο τα απόνερα είχαν φτάσει μέχρι την Credit Suisse. Ναι, UBS, Credit Suisse, όλα αυτά. Είχαν προβλήματα και λύθηκαν πολύ γρήγορα με συγχωνεύσεις και με γρήγορα αντανακλαστικά. Ναι. Οπότε, αυτό είναι το. Και επίσης έχουμε και το άλλο που ενδιαφέρει, ότι υπάρχει μια. Το έχω γράψει και σε ένα άρθρο που είχαμε δημοσιεύσει στο Radio Me. Ενδέχεται να υπάρξει μια στροφή της αμερικάνικης οικονομικής πολιτικής στα κρυπτονομίσματα για να γίνει και αυτός. Και τα κρυπτονομίσματα να γίνει ένας τομέας, ένας πυλώνας ανάπτυξης. Και κυρίως να μην αφαιθεί το κρυπτονόμισμα σαν οικονομική δραστηριότητα στον έλεγχο της Κίνας. Οπότε έχουμε και λέμε, μάλλον περιμένουμε απορρίθμιση των τραπεζών, γιατί ο ομολογιακός δανεισμός είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο για οποιαδήποτε κυβέρνηση στη Δύση πλέον. Ιδίως για τις ΗΠΑ δεν έχουν ακριβώς κρίση χρέους, αλλά έχουν ένα τεράστιο χρέος, 34 τρισεκατομμύρια, κάτι τέτοιο. Οπότε δεν είναι αστεία υπόθεση αυτή. Και μάλλον θα επιτραπεί ξανά στις τράπεζες να αρχίσουν να δανείζουν για να χρηματοδοτηθεί η ανάπτυξη. Έτσι όμως, όταν δανείζεις, δημιουργείς χρήμα από το μηδέν, με το πουθενά. Έχεις, ξέρω εγώ, $100 κεφάλαιο, δανείζεις τα 30, τώρα μπορεί να της επιτραπεί σε μια τράπεζα να δανείζει τα 70, ξαφνικά δημιουργήσεις $70. Είναι λογιστική εγγραφή, αλλά δημιουργήσεις $70. Οπότε ενδέχεται να έχουμε και κάποια αύξηση του πληθωρισμού. Πάμε να δούμε τώρα τα στελέχη. Αυτή είναι μια τοποθέτησή μου για τα οικονομικά. Μπορώ να τα αναπτύξω σε άλλη εκπομπή ξεχωριστά. Πολύ σωστά, το είπες νωρίτερα και σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ποια είναι τα στελέχη? Τα στελέχη είναι πιστοί, μακροχρόνιοι, πιστοί, αυτό μας ενδιαφέρει. Είναι loyal, εντάξει. Πιστοί, μακροχρόνιοι υποστηρίκτες του Τραμπ, βοηθοί, λογογράφοι όπως ο Στίβεν Μίλλερ. Ο Στίβεν Μίλλερ θα γίνει αναπληρωτής προσωπάρχης του Λευκού Οίκου. Είναι ένας σαδιστικός. Είναι αυτός ο καραφλός κύριος. Ναι, καραφλός κύριος που μοιάζει με τον κύριο Burns από τους Simpsons. Αλλά στα νιάτα του. Ναι. Αυτός που ήταν εμπνευστής κιόλας και του διαχωρισμού των παιδιών από τους γονείς τους που περνούσαν το σύνορο από το Μεξικό. Καλός άνθρωπος. Σε κλουβιά που τα έβαζε κτλ. Έχει καλή φήμη. Ποιοι άλλοι άνθρωποι είναι? Είναι άνθρωποι από τηλεοπτικά προγράμματα που αγαπούσε να παρακολουθεί ο πρόεδρος Τραμπ. Είναι στελέχη από το μισό Fox. Η μισή παραγωγή του Fox έχουν μπει. Και είναι και κάποια μέλη από τη Βουλή, από το Κογκρέσο. Προκαλώντας μεγάλη ανησυχία στο Μάικ Τζόνσον, διότι για να αναλάβουν θέση στον εκτελεστικό κλάδο πρέπει να παραιτηθούν από τη Βουλή. Ας ξεκινήσουμε από αυτόν αυτοί που παραιτούνται θα πληρωθούν οι θέσεις τους από τις πολιτείες, έτσι δεν είναι? Όχι. Αυτό γίνεται στη Γερουσία. Στη Βουλή τι γίνεται? Επαναπροκυρίζονται οι εκλογές? Ναι. Μάλιστα. Εκτός αν έχουν επανεκλεγεί. Όπως θα πω τώρα για το μεγαλύτερο σκάνδαλο, η υποψηφιότητα του Matt Gaetz. Ο Matt Gaetz ήταν αυτός ο γνωστός δυσάρεστος και στη Βουλή και στη Γερουσία δυσάρεστος, υποκινητής αποπομπής του Kevin McCarthy από την Προεδρία της Βουλής των Αντιπροσώπων. Τον είχαμε παρακολουθήσει πολύ αναλυτικά αυτόν τον τύπο. Τότε που είχαμε την υπόθεση McCarthy, τα είχαμε εξηγήσει αναλυτικότατα. Αυτός δεν είχε δείξει ιδιαίτερα ζωηρός να διώξει και τον Mike Johnson, όταν πέρυσι ο Mike Johnson τελικά συμμορφώθηκε και πέρασε το supplemental. Ο Τραμπ είχε επιλέξει τον Matt Gaetz για να διευθύνει το Υπουργείο Δικαιοσύνης, που είναι μια ανεξάρτητη, όπως λέγαμε, υπηρεσία από τον εκτελεστικό κλάδο, από την κυβέρνηση δηλαδή. Είναι δικηγόρος μεν, αλλά δεν έχει ασχοληθεί ποτέ πραγματικά με το επάγγελμα. Με τι είχε ασχοληθεί? Ο Matt Gaetz δεν είχε ασχοληθεί με το επάγγελμα. Ναι, λέω, με τι έχει ασχοληθεί, ξέρουμε? Κατευθείαν βουλευτής, ξέρω εγώ. Εντάξει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι τελικά αποσύρθηκε, γιατί έκαναν μερικούς γύρους στο Κογκρέσο και έλαβαν μήνυμα από τους γερουσιαστές ότι τουλάχιστον 7 γερουσιαστές δεν θα στηρίξουν την υποψηφιότητα του Matt Gaetz. Και έτσι αποσύρθηκε η υποψηφιότητα του Matt Gaetz για 2 μέρες πριν, εντωμεταξύ, 2 μέρες πριν ο Τραμπ ρωτήθηκε αν θα την πάρει πίσω την υποψηφιότητα, αν έχει μετανιώσει, και είπε όχι. Ναι, ακριβώς. Ούτε και ο Matt Gaetz έλεγε θα παραιτηθώ. Θα αποσυρθώ μάλλον. Γενικά δεν ήθιστε να φτάνουμε μέχρι τις ακροάσεις της Επιτροπής στη Γερουσία και κατόπιν στην ψηφοφορία της Ολομέλειας της Γερουσίας, γιατί είναι άκομψο να απορριφθείς εκεί. Φροντίζουν με διάβλους να σε ενημερώσουν ότι δεν θα περάσει η υποψηφιότητά σου. Έβαλε μια άλλη από τη Φλόριντα. Έβαλε μια ξανθιά κυρία από τη Φλόριντα. Ναι.
την Pam Bondi. Λοιπόν, για τον Gates εκκρεμούσε μια έρευνα της 10 μελούς Επιτροπής Δεοντολογίας της Βουλής. 10 μέλη σημαίνει 6 και 4. Όχι, είναι μόνο η Επιτροπή που έχει 5 και 5. 5 Ρεπουμπλικάνους, 5 Δημοκρατικούς. Εκκρεμούσε λοιπόν η έρευνα της Επιτροπής Δεοντολογίας της Βουλής, που είναι μια ανεξάρτητη επιτροπή, δεν δέχεται εντολές δηλαδή από τον πρόεδρο της Βουλής, από τον Mike Johnson, για υποθέσεις ναρκωτικών, σεξουαλικών επαφών, επιπληρωμή του Matt Gates, κάποτε με μια κοπέλα που ήταν 17 ετών. Παραιτήθηκε αμέσως από τη σύνθεση του 118ου Κογκρέσου, όταν ο Τραμπ είπε ότι είναι υποψήφιός μου. Παραιτήθηκε αμέσως από την σύνθεση της Βουλής του 118ου Κογκρέσου για να προωθήσει την υποψηφιότητά του μέσα στο Κογκρέσο, να κυκλοφορεί όχι ως βουλευτής αλλά ως υποψήφιος υπουργός δικαιοσύνης. Του το υπενθύμισαν ότι υπάρχει αυτή η έρευνα σε βάρος του. Αυτός είπε ότι μα τώρα που παραιτήθηκα δεν είναι αρμόδια η Επιτροπή Δεοντολογίας, δεν είμαι πια βουλευτής. Εδώ υπάρχει μια πλάνη, την επανέλαβε και ο Μάικ Τζόνσον. Η Επιτροπή Δεοντολογίας εννοείται ότι εξετάζει βουλευτές, όμως μπορεί να δημοσιοποιήσει το πόρισμά της και μετά που κάποιος πάβει να είναι βουλευτής. Αυτό για το οποίο δεν είναι αρμόδια πλέον όταν κάποιος δεν είναι βουλευτής είναι να του επιβάλλει κυρώσεις, τιμωρίες. Γιατί πλέον δεν είναι βουλευτής. Αλλά ότι μπορεί να το δημοσιοποιήσει το πόρισμα, μπορεί να το δημοσιοποιήσει. Και να εξακολουθήσει την έρευνά της μπορεί. Οπότε αυτό το επιχείρημα δεν έπιασε. Η Γερουσία ζήτησε να δει το πόρισμα. Απαντούσε ο Ρεπουμπλικάνος πρόεδρος της Επιτροπής να εμπιστευτούμε τη Γερουσία να κρίνει μόνη της, να ερευνήσει μόνη της. Οι γερουσιαστές είπαν όχι, δεν πάει έτσι το πράγμα, και αν τυχόν δεν δώσετε το πόρισμα στη δημοσιότητα, θα φροντίσουμε με κάποιο τρόπο να διαρρεύσει το πόρισμά σας, γιατί είναι λίγο σουρωτήρι το Κογκρέσο, οπότε δεν θα την κλειδώσετε την τροπή. Και έτσι μετά από αυτή την διαλκυστίδα 48 ώρων, ο Ματ Γκέιτς υποχρεώθηκε να αποσύρει μόνο την υποψηφιότητά του με μια ανάρτηση ότι το κάνει για το καλό, του συνόλου των υποψηφίων Τραμπ, για να μην δημιουργούνται αντιπερισπασμοί. Στην πραγματικότητα, κάποια στιγμή, είτε με έρευνα της Επιτροπής της Γερουσίας και κατόπιν της Ολομέλειας θα έβγαινε στην επιφάνεια το πόρισμα, ή τέλος πάντων τα πολλά του παραπτώματα, είτε θα υποχρεώνονταν από διαρροές των ίδιων των δημοκρατικών μελών της Επιτροπής να πάρουν πίσω την υποψηφιότητα. Έβαλε λοιπόν και αυτό συνέβη πότε συνέβη? Αυτό συνέβη τελικά, η παρέτηση, η απόσυρσή του συνέβη μετά από δεύτερη καταγγελία της 17χρονης, τότε 17χρονης, σήμερα δεν είναι 17χρονη, ότι όχι μόνο μία φορά επιπληρωμή, αλλά και δεύτερη φορά είχε σεξουαλική επαφή μαζί της. Έβαλε στη θέση της, φεύγουμε από τον Matt Gates, έβαλε στη θέση της ο Donald Trump την Pam Bondi. Η Pam Bondi είναι 59 ετών, αντικαταστάτρια λοιπόν υποψήφια για το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Ήταν γενική εισαγγελέας στη Φλόριντα, αυτό που θα λέγαμε δηλαδή υπουργός δικαιοσύνης της πολιτείας της Φλόριντα. Ο Τραμπ είχε δωρήσει και $25,000 στην προεκλογική της εκστρατεία, γιατί εκλέγονται εκεί στις πολιτείες αυτά τα αξιώματα, είναι αιρετά. Τον είχε περασπιστεί τον Τραμπ κατά την θυμάστε μία από τις δύο impeachment trials που είχε περάσει ο Τραμπ επί προεδρίας Νάνσι Πελόση το 2019 στην Αμερικανική Βουλή, και όπως όλοι όσοι ήθελαν να μπουν στη νέα κυβέρνηση Τραμπ, τη βλέπαμε διαρκώς στα πλάνα πίσω από τον Τραμπ όταν εμφανιζόταν στην ποινική δίκη του Τραμπ στη Νέα Υόρκη, αυτή που προέδρευε ο Χουάν Μαρσάν. Είναι νευραλγική θέση του Attorney General, Γενικού Εισαγγελέα, Υπουργού Δικαιοσύνης των ΗΠΑ. Ιδίως όταν γνωρίζουμε ότι ο Τραμπ σκοπεύει να δώσει εντολή να σβήσει κάθε έρευνα, κάθε δίωξη σε βάρος του. Στην πρώτη του υπουργεία, πρώτη του προεδρία, είχε κάνει υπουργό δικαιοσύνης τον πώς λεγότανε, ο γερουσιαστής Τζεφ, το θυμάμαι τώρα. Ούτε εγώ, εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, Jeff Sessions. Και αυτός είχε διατάξει, είχε επιτρέψει να γίνει έρευνα για την έρευνα του ειδικού ανακριτή
Bob Mueller για την ενδεχόμενη συμπαιγνία ανάμεσα στην καμπάνια Τραμπ και στους Ρώσους. Αυτό είχε προκαλέσει έκρηξη στον Τραμπ, τον υποχρέωσε, σε παρέτησε και έβαλε μετά τον Bill Barr. Ο Bill Barr έκανε αυτό που θέλει πάντα ο Τραμπ, στάθηκε μπροστά σε κάθε δυνατότητα δίωξης του Προέδρου σαν κυματοθράφστης και ουσιαστικά η αμερικανική δικαιοσύνη υπετάγει στις εντολές του Λευκού Οίκου, του Βαλγραφείου. Πρόσωπο άρχης του Λευκού Οίκου θα είναι η Susan Wiles. Η Susan Wiles είναι από την Φλόριντα και αυτή ήταν συμπρόεδρος μαζί με τον Chris LaCivita της εκστρατείας Τραμπ το 2024. Έχει δεκαετίες στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα ως στρατηγίστρια, είχε εργαστεί και στην εποχή, στα χρόνια του Ronald Reagan, είχε κάνει πετυχημένες καμπάνιες για τον Ron DeSantis το 2018, για τον Rick Scott το 2010. Ο Rick Scott γερουσιαστής απέτυχε να πάρει την προεδρία, να αντικαταστήσει ως επικεφαλής των Ρεπουμπλικάνων γερουσιαστών τον Mitch McConnell. Ο John Thune είναι τώρα ο επικεφαλής, ο οποίος John Thune είπε ότι ναι, αν το ζητήσει ο Λευκός Οίκος, αυτό που θα σας πω τώρα, αν το ζητήσει ο Λευκός Οίκος να κλείνει η γερουσία σε τις μέρες που έχουμε προγραμματισμένες δύσκολες ακροάσεις για έγκριση υποψηφίων υπουργών, μπορούμε να το δούμε αυτό. Είναι κάτι το οποίο το ζήτησε ο Τραμπ. Όταν έχουμε δύσκολες ακροάσεις, καταπληκτικό το βρίσκω, αμφιλεγόμενων υποψηφίων, το βρίσκω καταπληκτικό. Να κλείνει μόνη της, κάτσε να τα πω. Συγγνώμη. Έχουμε λίγο χρόνο. Δηλαδή θα διπλασιάζει το χρόνο τώρα. Λοιπόν, λέει ο Τραμπ, όταν θα έχουμε δύσκολες αμφιλεγόμενες υποψηφιότητες προς υπουργοποίηση και βλέπετε ότι και εσείς δυσκολεύεστε, να την κλείνετε τη γερουσία αξιοποιώντας μια ρύθμιση που υπάρχει από τον 18ο αιώνα, ναι, τόσο παλιά, και έτσι να περνάει αυτοδικαίως ο διορισμός, γιατί σχολούσε η γερουσία και ρήμην σας. Έκανε πως κοιμότανε, ναι. Ο Τζον Θουν λοιπόν είπε ναι, θα το εξετάσουμε αυτό. Η Wiles λοιπόν θεωρείται σοβαρό άτομο, στρατηγίστρια των Ρεπουμπλικανών. Θα δούμε πώς θα. Και έβαλε αναπληρωτή της τον Στίβεν Μίλερ, τον παλαβόφο που λέγαμε. Ναι. Επιτελάρχης, συγγνώμη, την επιτελάρχη τελειώσαμε. Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας είναι ο Μάικ Waltz, ο οποίος είναι πρασινομπερές. Φίλο Ουκρανός. Να σας πω τώρα, μου φαίνεται αυτό το κεφάλαιο θα το πιάσουμε σε μελλοντική ανασκόπηση. Ακούμε διάφορα πράγματα για πολλούς ανθρώπους. Λέω αυτό και κλείνω και προσεκτικά θα το παρατήσουμε εδώ το θέμα μας, και με την υπόσχεση ότι στην επόμενη ανασκόπηση θα αφιερώσουμε σε μια όλο αυτό το κεφάλαιο για ποια είναι τα στελέχη. Εντάξει. Λοιπόν, ακούμε διάφορα με βάση, για την Tulsi Gabbard ή για τον Mike Waltz που είναι ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας ή για τον Μάρκο Ρούμπιο. Όσα λέγονταν στο παρελθόν πριν την καινούρια προεδρία Τραμπ από αυτά τα στελέχη, δεν σημαίνει ότι θα εφαρμοστούν τώρα και ότι είναι πάλι στις θέσεις τους όταν θα γίνουν υπουργοί. Είναι διαφορετικό το σύστημα στις ΗΠΑ με τα επιτελεία, με τους συμβούλους, με τους φακέλους, με τις προτάσεις των υπηρεσιών. Πολλά από τα πρόσωπα τα οποία επελέγησαν να είναι υποψήφια, όπως για παράδειγμα ο Ρόμπερτ Κέννεντι Τζούνιορ για το σύστημα υγείας ή ο Ματ Γκέιτς, θεωρήθηκαν ότι ήταν εξωφρενικές επιλογές. Τι εξυπηρετούσαν οι εξωφρενικές επιλογές? Είτε του το είχε υποσχεθεί, οπότε υπάρχει εδώ πέρα το promises made, promises kept, είτε σκοπός του Τραμπ είναι να δείξει ότι οι υποσχέσεις που έδωσε προς τον λαό ότι εγώ θα τα ανατρέψω όλα, ειδού φέρνω κάποιον τον πιο αντισυμβατικό, τον πιο ανατρεπτικό να τα εφαρμόσει. Σε ορισμένες νευραλικές θέσεις όμως έχει βάλει πρόσωπα τα οποία θεωρούνται κάπως πιο σοβαρά. Δεν θα έλεγα ότι είναι μετριοπαθείς, αλλά θεωρούνται πιο σοβαρά ή πιο υπηρεσιακά. Υπάρχουν πάρα πολλές αμφιβολίες για την Tulsi Gabbard ή για τον Hegseth, τον υποψήφιο υπουργό άμυνας. Γιατί τι ήταν, ένας άνθρωπος από τα σχολιαστικά πάνελ του Fox News που έβλεπε. Υπάρχουν πολλές αμφιβολίες και γι' αυτό μπορεί να μην περάσουν και από την έγκριση από τη γερουσία. Υπάρχει μια γεμάτη δεκάδα, ας πούμε, Αμερικανών Ρεπουμπλικάνων γερουσιαστών, οι οποίοι επειδή τελειώνει η καριέρα τους, επανεκλέγονται, ξέρω εγώ, το 2026, το 2028 και μπορεί να μην κατέβουν υποψήφοι, μπορεί να πούνε δεν πειράζει, με αυτή την ευκαιρία να πάω κόντρα. Μπορεί όμως και να μην πάνε κόντρα. Μπορεί και ό,τι προτείνει ο Τραμπ να το εγκρίνουν. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι αυτά τα πρόσωπα, όσο αμφιλεγόμενα είναι ή όσο σοβαρά κι αν είναι, όπως ο Μάρκο Ρούμπιο που έχει μια εμπειρία στο Κογκρέσο, δεν είναι αυτά που πραγματικά διαμορφώνουν πολιτική, αλλά καλούνται από τον Τραμπ να εφαρμόσουν την πολιτική και επιλέγονται με κριτήριο το πόσο πιστά
εκτιμά ότι θα αποδειχθούν. Μάλιστα. Πρώτο κριτήριο του Τραμπ είναι loyalty, είναι η αφοσίωση σε εκείνον. Με αυτά να αποχαιρετήσουμε και με την αποδοχή ότι απέτυχα να μείνω εντός χρόνου. Όχι, μια χαρά είμαστε. Εντάξει, θα πιάσουμε τα αμερικανικά, αυτά τα στελέχη την επόμενη εβδομάδα ή σε μια ειδική εκπομπή, αν θέλεις να κάνουμε. Βεβαίως και αυτό. Να κάνουμε μια ειδική εκπομπή. Να τα πιάσουμε ένα-ένα, γιατί θα μιλήσουμε περιγράφοντας ποιοι είναι και τι κάνουν κτλ. Θα προκύψει από αυτό ποιες είναι ενδεχομένως οι προτεραιότητες της κυβέρνησης. Γιατί δεν καλείς ανθρώπους στην κυβέρνηση που πάνε κόντρα στις πολιτικές σου θέσεις για να υπηρετήσουν τις πολιτικές σου θέσεις. Καλείς αυτούς που ξέρεις ότι είναι πιστοί σε σένα και θα εφαρμόσουν τις πολιτικές σου θέσεις. Οπότε το πού πηγαίνουν οι πολιτικές θέσεις μπορούμε να το εντοπίσουμε ενδεχομένως, πλαγίως, εμέσως κτλ. Μέσα από τα πρόσωπα που επελέγησαν. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια χαρά. Καλό Σαββατοκύριακο, Στέλιο. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.